Και λέμε λοιπόν: ωραία, θα κάνουμε κάτι μαγικό, λέμε στο μυαλό μας, θα πάμε να ανοίξουμε μια τράπεζα. Καλώς ορίσατε στο 10ο επεισόδιο της 5ης σεζόν των Outliers, της σειράς podcast της Endeavor Greece που φιλοξενείται στα γραφεία μας. Εδώ ανακαλύπτουμε ιστορίες ανθρώπων που διαμορφώνουν το μέλλον και επαναπροσδιορίζουν την επιχειρηματικότητα. Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον Θανάση Ναυρόζογλου, founder και CEO της Natech, μιας ελληνικής fintech εταιρείας που προσφέρει ολοκληρωμένες λύσεις ψηφιακής τραπεζικής σε περισσότερες από 40 χώρες. Ο Θανάσης ξεκίνησε την πορεία του από τα Ιωάννινα και σήμερα ηγείται μία από τις πιο καινοτόμες εταιρείες στο κλάδο του fintech της χώρας. Γεια σου, Θανάση. Γεια σου, Παναγιώτη. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ. Ανυπομονώ πολύ για τη συζήτησή μας. Natech, μια εταιρεία που έχει ξεκινήσει και είναι τα κεντρικά της στα Ιωάννινα. Και ίσως και πιο επιτυχημένη εταιρεία τεχνολογίας που γεννήθηκε και εδράζεται αυτή τη στιγμή στα Ιωάννινα. Πολύ ωραίο story. Fintech story. Έχει μέσα πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε και ανυπομονώ να συζητήσουμε μαζί. Το future του fintech, τα neobanks που ξεπηδάνε, οι συνεργασίες που έχετε κάνει. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία και νομίζω ότι θα έχουμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να μας πεις, πριν πάμε να το πιάσουμε από την αρχή τη ζωή σου, να μας πεις λίγο σε μια-δύο γραμμές τι είναι η Natech, ώστε οι ακροατές μας να ξέρουν λίγο για την εταιρεία σου, πριν αρχίσουμε να μιλάμε για σένα. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ, Παναγιώτη. Η Natech είναι μια εταιρεία που, αν το πούμε απλά, φτιάχνει λογισμικό τραπεζικό. Αυτός είναι ο κύριος σκοπός της. Τι εννοούμε τραπεζικό λογισμικό? Εννοούμε το σύστημα το οποίο υποστηρίζει μια τράπεζα. Από την πηγή του, αυτό που λέμε core banking σύστημα, μέχρι όλα τα συναλλακτικά κανάλια. Δηλαδή, όταν πας μέσω κινητού, web banking, τα κανονιστικές αναφορές, συστήματα για την αποτροπή ξεπλήματος μαύρου χρήματος. Όλα αυτά λοιπόν μπαίνουν σε μια σουίτα εφαρμογών, το καθένα είναι ξεχωριστό τέλος πάντων, και εγκαθίσταται συνήθως σε τραπεζικά ιδρύματα. Είτε αυτό είναι κανονικές παραδοσιακές τράπεζες, είτε ψηφιακές τράπεζες, είτε κάτι πιο δορυφορικό, ας πούμε, ιδρύματα πληρωμών, ιδρύματα ηλεκτρονικού χρήματος. Okay. Η Natech φτιάχνει αυτό. Και δεν είναι και πολλές εταιρείες παγκοσμίως που ασχολούνται με αυτό το τομέα. Μια αυθόρμητη ερώτηση που βγαίνει εδώ και νομίζω ότι είναι ίσως και ο λόγος που έχουμε ξεκινήσει αυτό το podcast. Πώς είναι η παγκόσμια αγορά, πόσοι παίκτες το κάνουν αυτό το πράγμα και σε τι level είστε εσείς? Είναι καλή ερώτηση και είναι και όντως και καλή παρατήρηση. Παγκοσμίως μιλάμε για περίπου 40 εταιρείες. Okay. Τουλάχιστον 40 αναγνωρισμένες εταιρείες. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες που δεν τις ξέρει κάποιος από τους αναλυτές. Και η αλήθεια είναι ότι περισσότερες από αυτές βρίσκονται σε πρωτεύουσες κυρίων αναπτυγμένων χωρών. Ναι. Για πολλούς λόγους. Συνήθως είναι οι τράπεζες κοντά τους. Ναι. Εμείς λοιπόν δεν πήγαμε από αυτή την λογική και νομίζω ότι ξεκίνησε μάλλον από μία μη καλή κατανόηση της αγοράς. Τι εννοώ με αυτό? Δεν γνωρίζαμε πού βρίσκεται η αγορά. Ναι. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι η τεχνολογία χρειάζεται να έχει εστιαστεί σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Λέγαμε ότι η τεχνολογία μπορεί να παραχθεί από οπουδήποτε. Ναι. Η αλήθεια είναι όμως ότι στην πορεία μας βοήθησε. Ότι δεν ήμασταν σε κεντρική πόλη. Πώς, τι εννοείς πώς? Η ποιότητα ζωής στην επαρχία, στην περιφέρεια, είναι τελείως διαφορετική από αυτή που είναι στην Αθήνα. Λοιπόν, ξυπνάω το πρωί, κάνω ό,τι θέλω τη γυμναστική μου, πάω τα παιδιά στο σχολείο, δεν έχει σημασία και σε 7 λεπτά, το μέγιστο, είμαι στο γραφείο μου. Ναι. Ωραία. Αντίστοιχος χρόνος στην Αθήνα, από το σπίτι μου για να φτάσω στα γραφεία στην Πεύκη, θέλω περίπου 45 λεπτά. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι. Ξύνεις πληγές τώρα καταρχάς. Ναι, ξύνω πληγές. Ξέρω. Το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι ότι όταν πας σε ένα μέρος όπου έχει την ποιότητα ζωής του, έχει να κάνεις διάφορα πράγματα στην γύρω περιοχή, είτε σου αρέσει η φύση είτε δεν σου αρέσει, συνήθως έχεις και ένα μεγαλύτερο δέσιμο με τη δουλειά σου, γιατί αποτελεί ένα πολύ πιο σημαντικό στοιχείο της ζωής σου από ότι ενδεχομένως σε μια πρωτεύουσα. Αυτό στην αρχή μας βοήθησε και το κόστος είναι μικρότερο, το πανεπιστήμιο είναι κοντά. Σας βοήθησε να βρείτε ταλέντο και να το κρατάτε το ταλέντο, να μην φεύγει δηλαδή. Οπότε έχεις ένα πανεπιστήμιο που είναι μια τεράστια πηγή ταλέντου. Και αν πάμε και λίγο στο παρελθόν, γιατί η εταιρεία δεν συστήθηκε τώρα, έχει κάποια χρόνια. Το 2003. Το 2003. Όπου και οι δρόμοι δεν υπήρχαν και 1002, οι επιλογές ήταν πολύ περιορισμένες. Έλεγες λοιπόν, αν εγώ θέλω να κάνω κάτι που είναι καλό στην επιστήμη μου, στην τεχνολογία, είναι κάτι καινοτόμο, πρέπει να φύγω.
Άρα λοιπόν, όσο καλό είναι ένα ίδρυμα που δημιουργεί ή παράγει ταλέντα ή τέλος πάντων δίνει μέσα στον κόσμο την μια διαφορετική προοπτική, όταν ο κόσμος αναγκάζεται να φύγει, δεν έχει πολλές επιλογές. Ο αντίλογος εδώ θα ήταν ότι αν εσύ και θα ήθελα να μας πεις στη συνέχεια πού πουλάτε και σε ποιους πουλάτε, καταλαβαίνω πουλάτε παγκοσμίως το λογισμικό σας στις τράπεζες. Αν μια βραζιλιάνικη τράπεζα έχει στο τραπέζι της 3-4 προσφορές για το με ποια εταιρεία λογισμικού θα πάει να φτιάξει το σύστημά της, και οι δύο είναι από το Λονδίνο, η μία είναι από το Βερολίνο και η μία είναι από τα Ιωάννινα, κάποιος στο τραπέζι θα πει: καλά, είμαστε τρελοί. Where is Ιωάννινα? Δεν το έχεις δει αυτό? Να σου στέλνει λίγο. Και βοήθησέ μας για να καταλάβουμε κιόλας πώς είναι η αγορά. Δηλαδή, οι παίκτες αυτοί 40, εσείς που βρίσκεστε, είστε στους top, είστε στους μεσαίους. Βοήθησέ μας λίγο να καταλάβουμε όλο αυτό. Η αλήθεια είναι ότι, όπως τα λες, μιλάμε για περίπου 40 εταιρείες παγκοσμίως. Αν δεις μια πυραμίδα, εμείς είμαστε κάπου στον πάτο της, δεδομένου του μεγέθους και όλων των παραγόντων που ανέφερες. Είστε τους μικρότερους δηλαδή παίκτες. Ναι, είμαστε τους μικρότερους παίκτες. Δηλαδή, ο επόμενος μας είναι 5, 6 ή και 10 φορές μεγαλύτερος σε έσοδα. Οπότε μιλάμε για μια όντως διαφορά τάξης μεγέθους. Από την άλλη μεριά, ισχύει αυτό πλέον. Όπου πηγαίναμε να πουλήσουμε, λέγανε από πού είσαστε. Ακόμα και όταν λες από Ελλάδα, πολλές φορές σου λένε τι έχεις στην Ελλάδα, τι είναι στην Ελλάδα. Εννοείται και από Ελλάδα. Πόσο μάλλον δεν από Ιωάννινα. Το μετασχηματίσαμε όμως αυτό. Το κάναμε πλέον κομμάτι του brand. Δηλαδή, φτάσαμε στο σημείο να λένε τα παιδιά η εταιρεία από τα Ιωάννινα. Οκ. Ήταν distinction, σας ξεχώριζε από τους υπόλοιπους. Και ήμασταν πραγματικά. Όταν είχες ήταν μια κατάσταση Δαβίδου Γολιάθ, έτσι προφανώς το αντιμετωπίζαμε αυτό. Αλλά τι μπορεί να σε διαφοροποιήσει? Να ξέρεις πολύ καλά την αγορά σου, το προϊόν σου και να εμπνέεις εμπιστοσύνη. Πώς θα εμπνεύσεις εμπιστοσύνη? Σίγουρα τα οικονομικά στοιχεία και από πού προέρχεσαι μετράνε. Δηλαδή, όταν πεις ότι είσαι από την Ελβετία, προφανώς ξεκινάς στη συζήτηση με κάποια πλεονεκτήματα. Από την άλλη μεριά όμως, προκαλείς και το ενδιαφέρον. Πώς μπορεί κάποιος από τα Ιωάννινα να έχει εγκαταστάσεις στις χ τράπεζες και το έχει κάνει επιτυχημένα και ο επόπτης του δίνει άδεια? Άρα προκαλείς τον ενδιαφέρον. Από την άλλη μεριά είναι όταν έχεις και τεχνολογικά πλεονεκτήματα. Αυτό λοιπόν βοήθησε. Το ένα φέρνει το άλλο και σιγά, αν έχεις προφανώς πίστη στον εαυτό σου, στην ομάδα σου και έχεις και ενέργεια να εξοδέψεις, το καταφέρνεις. Τα Ιωάννινα έχουν ένα παίκτη ο οποίος είναι fast growing, μεγαλώνει και δημιουργεί software για τράπεζες σε όλο τον κόσμο. Για μένα είναι μια από τις πιο αισιόδοξες και απίστευτες ιστορίες του ελληνικού οικοσυστήματος τεχνολογίας. Και σε ευχαριστούμε και νομίζω ότι αυτό είναι που μας δίνει και εμάς περισσότερη ενέργεια. Δηλαδή πάντα βλέπαμε τον εαυτό μας γιατί οι άλλοι και όχι εμείς, όχι εγώ. Θα πάμε να το δούμε και θα καταλάβουμε λίγο πώς το κατάφερες. Απλά νομίζω ότι είναι σωστό να το έχει αυτό ο ακροατής στο μυαλό του. Πάμε λίγο σε σένα. Να πάμε λίγο πίσω στην αρχή τη δική σου. Ναι. Πού γεννήθηκες, που μεγάλωσες? Λοιπόν, εγώ ακολουθώντας και αυτό που κάνει η Natech, έχω ανάποδη πορεία από αυτή που βλέπω. Εγώ γεννήθηκα στη Νέα Υόρκη. Από γονείς που είχαν πάει στην Αμερική για διαφορετικούς λόγους ο καθένας. Η μητέρα μου ήταν ως μετανάστης, αλλά στα παιδικά της χρόνια είχε ταξιδέψει με καράβι για να πάει στην Νέα Υόρκη και ο πατέρας μου είχε πάει για να δουλέψει και να σπουδάσει. Εκεί σπουδάσανε και οι δύο, ο ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός, η άλλη στη computer science, πληροφορική, αυτό που λέμε σήμερα. Είχαν και τα ερεθίσματα. Κάποια στιγμή όταν γέννησαν εμένα. Τι σύνηθες? Εγώ θα διακόπτω σήμερα γιατί μου λες όλο πράγματα που δεν τα έχουμε ξανακούσει και έχουμε συνηθίσει. Έχουμε immigration stories, άπειροι Έλληνες της διασποράς στη Νέα Υόρκη, άπειροι από τους founders μας, είτε οι γονείς τους είτε οι ίδιοι. Δεν έχω ξανασυναντήσει founders να είναι οι γονείς του μετανάστες και αυτό που κάνουν είναι να σπουδάζουν και δύο tech. Αυτό ήταν όντως ανατρεπτικό, αλλά. Πολύ ευνοϊκό για μια ιστορία που την αναφέρω πάντα. Όταν ήρθαν στην Ελλάδα, τέλος πάντων, θα σου πω και την ιστορία του ενδιάμεσου. Όταν ήρθαν στην Ελλάδα και η μητέρα μου έψαχνε να δει τι θα κάνουμε, τέλος πάντων, και υπήρχαν και κάποιες θέσεις στο πανεπιστήμιο. Πάντα έλεγε ότι οι θέσεις υπήρχαν στο πανεπιστήμιο, έγραφαν αν έχει σπουδάσει πληροφορική ή διαφορετικά αν είσαι μαθηματικό, φυσικό ή οτιδήποτε άλλο, για να πάρουν μια συνάφεια. Δεν υπήρχαν όντως πολλοί. Υπήρχαν, αλλά δεν υπήρχαν πολλοί.
Ναι. Άρα μεγαλώσα σε ένα σπίτι με τεχνολογία. Υπήρχαν αρκετά στοιχεία της τεχνολογίας. Όταν λοιπόν με γεννήσαν εκεί στην Αμερική, γελάω, γιατί όταν μου είχαν πει την ιστορία, λέω γιατί ήρθαμε στην Ελλάδα, ρε μπαμπά, γιατί ήρθαμε στην Ελλάδα, τι συνέβη. Τι ηλικία γίνατε? Πολύ μικρός, ξέρω, 2 χρόνια είχα έρθει. Μου λέει υπήρχε το εξής πρόβλημα. Δεν υπήρχε κάποιος να σε μεγαλώσει. Ο οποίος πατέρας μου ασχολούταν με συστήματα τηλεματικής, δηλαδή παρακολουθούσαν τότε τα λεωφορεία και τα τρένα της Νέας Υόρκης. Είχε φτιάχνει ένα σύστημα για το πότε θα πηγαίνουν στις στάσεις. Η δε μητέρα μου προγραμμάτιζε πυράβλους μεγάλους βελληνικούς. Απλά πράγματα και δύο. Απλά πράγματα. Κλασικό story μεταναστών Ελλήνων. Ναι. Ούτε καν. Φανταστικό. Ήταν όμως, είχε κάτι το διαφορετικό, ανατρεπτικό. Όταν λοιπόν λέει, σε γεννήσαμε, δεν είχαμε μπορέσει να μεγαλώσει. Ήρθε η γιαγιά μου από την Ελλάδα, με κράτησε κάποιο καιρό, δεν υπήρχε περιθώριο να. Δεν βόλευε. Οπότε αποφασίζουν να έρθουν στην Ελλάδα. Έρχονται στην Ελλάδα λοιπόν, έρχονται στην Αθήνα, σκέφτονταν τι να κάνουν, λένε αν να μείνουμε στην Αθήνα, γυρίζουμε και στη Νέα Αμερική. Δεν έχει καμία διαφορά. Πάμε στη Νέα Υόρκη. Δοκιμάζουν λοιπόν στα Γιάννενα. Τα δικά μας λεωφορεία στην Αθήνα ούτε τώρα δεν κάνουν τηλεματική. Αυτό που κάνει ο πατέρας στην Νέα Υόρκη, δύσκολα θα το έκανε στην Αθήνα, αλλά. Ναι, δεν ασχολούνταν, θα ασχολούνταν μόνο με αυτό, αλλά η αλήθεια αυτή ήταν διαφορετική κατάσταση. Λένε λοιπόν, μήπως να δοκιμάσουμε στα Γιάννενα, όπου έχει καταγωγή ο πατέρας μου και πολύ μακρινή καταγωγή η μητέρα μου. Πάνε λοιπόν να δοκιμάσουν στα Γιάννενα, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Στο σπίτι των παππούδων μου, η τουαλέτα ήταν έξω από το σπίτι. Οπότε η μητέρα μου παθαίνει ένα μεγάλο σοκ πολιτισμικό και λέει: εντάξει, οκ. Είπαμε. Τι είναι αυτό. Και η παράμετρος λοιπόν τότε για να γυρίσουν ή να μείνουν ήταν πραγματικά αστεία. Λέει η μητέρα μου: αν βρεις 3 ανθρώπους στα Γιάννενα που ασχολούνται με πληροφορική ή θα αγοράσουν υπολογιστή, εγώ θα μείνω. Και ξεκίνησε λοιπόν. είναι η τουαλέτα έξω από το σπίτι. Ναι. Και ο πατέρας μου βάζει ένα στοίχημα και το κερδίζει. Και αποφασίζουν λοιπόν να εγκατασταθούμε μόνιμα στα Ιωάννινα. Με διάφορες δυσκολίες, καθότι η μητέρα μου είχε και μια προφορά αμερικάνικη, είχε μεγαλώσει εκεί, είχαν και διαφορετικά ερεθίσματα. Αυτές τις δυσκολίες υπήρχαν, αλλά εμείς ως παιδιά δεν το είχαμε καταλάβει. Και εγώ και ο αδερφός μου μετά ζούσαμε τη ζωή που μας άρεσε, αυτό ξέραμε. Από μικρός λοιπόν ήμουν σε ένα χώρο που υπήρχε έντονα τα θέματα της τεχνολογίας, πολύ έντονα. Μεγαλώνεις στα Γιάννενα. Μεγαλώνω στα Γιάννενα. Πώς είσαι μαθητής, καταρχάς έχεις και εσύ γρήγορα κλείσει προς την τεχνολογία και στην πληροφορική όπως οι γονείς? Έχω γρήγορα κλείσει στην τεχνολογία, από μικρός ασχολούμαι, αλλά εμένα το όραμά μου τότε ήταν να ασχοληθώ με τη ρομποτική. Κοντά, αλλά όχι ακριβώς αυτό. Μαθητής στο δημοτικό ήμουν μέτριος προς κακός, σιγά σιγά άρχισα να βελτιώνομαι στο πανεπιστήμιο, μέχρι να μπω λοιπόν στο πανεπιστήμιο είχα γίνει από τους καλύτερους μαθητές, γιατί κατάλαβα ότι δεν υπήρχε άλλος τρόπος να κάνω αυτό που θέλω. Ακολουθεί και ο αδερφός σου το ίδιο την. Ο αδερφός μου, πιο ανατρεπτικός τύπος, λέει: εγώ δεν θα ασχοληθώ καν με αυτή τη λαγία που λέγεται υπολογιστές. Let me guess, δεύτερο παιδί, Δεύτερο παιδί. Και εγώ τώρα πρέπει να αδερφή μου. Και ναι, πηγαίνω στην Πάτρα μετά. Και εκεί είμαι μηχανικός υπολογιστών, μπαίνω στο χώρο. Καμία σχέση, δεν είχα σκοπό ούτε να ασχοληθώ με banking, με τέτοια πράγματα. Το μυαλό μου ήταν αλλού. Αλλά περνάς στην Πάτρα μηχανικός. Μηχανικός υπολογιστών, ναι. Okay. Και αρχίζω και ασχολούμαι τότε με hardware. Αυτό μου άρεσε. Έχεις ακόμα τη ρομποτική ναι, στο μυαλό μου. Εγώ θα ασχοληθώ με αυτό. Ωραία. Πώς είναι τα φοιτητικά σου χρόνια, τι τα ξεχωρίζει, τι σου έχει μείνει από αυτά? Εξαιρετικές παρέες, φίλοι, μου εργατά σχέσεις για πάντα. Ωραίες στιγμές. Ξέρεις, και όταν περνάνε τα χρόνια, νομίζω ότι αναπολύεις και λες τι ωραία που περνάγαμε και δεν υπάρχει κάποια κακή στιγμή να θυμηθώ τώρα. Είναι μόνο καλές στιγμές. Υπάρχει κάτι το οποίο ήταν για σένα game changer όσο ήσουν φοιτητής? Υπήρχε κάτι. Βασικά ήταν ένα περιστατικό άσχετο στο δρόμο, όπου περνούσα έξω από μια πλατεία και από ένα κατάστημα τράπεζας. Είχαμε σχέση με το χώρο της πληροφορικής και ξαφνικά έρχεται μια κοπέλα και μου λέει: Γεια σας. Γεια σας, λέω. Έχουμε προεγκρίνει για σας ένα δάνειο. Ήταν μια τράπεζα που συγχωνεύτηκε μετά, απορροφήθηκε από μια μεγάλη άλλη τράπεζα. Έχουμε προεγκρίνει ένα δάνειο που ήταν περίπου 10.000 ευρώ. Έτσι στον δρόμο τυχαία? Στον δρόμο. Λέω: κάτσε, πώς? Μου λέει: δεν είναι τίποτα. Κατάλαβα ποια εποχή είναι αυτή. Ναι. Και λέω: τι χρειάζεται να κάνω για να το πάρω?
Μου λέει: δεν είναι τίποτα, μου λέει. Θα υπογράψουμε κάτι χαρτιά, θα έρθει ένα courier αύριο, θα σας φέρει μια κάρτα και θα έχετε μέχρι 10.000 ευρώ. Νομίζω ήταν 3 εκατομμύρια δραχμές, εν πάση περιπτώσει. Λέω: πολύ ωραία, το θέλω. Ναι. Και μου λέει: λέω, θα κάνω κάτι, όχι, μου λέει: δεν θα κάνει τίποτα. Πάω στο σπίτι λοιπόν το βράδυ, το είχα ψιλοξεχάσει, χτυπάει το κουδούνι το πρωί. Εγώ ήμουν φοιτητής, κοιμάσαι λίγο πιο αργά. 9 η ώρα κοιμόμουν, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Χτυπάει ο courier, λέω: ποιος είναι. Λέει: από την τράπεζα, λέει: έχω υπογράψει κάτι χαρτιά. Λέω: επειδή δεν είμαι ακριβώς σίγουρος τι πρέπει να κάνω, μου τα αφήνεις να διαβάσω. Και πραγματικά παίρνω τον πατέρα μου τηλέφωνο και το ρωτάω: εσύ, του λέω, μου έχουν κάνει αυτή την πρόταση, την οποία είπα ναι, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Δεν διαβάζει να δει τους όρους τι λέει. Και διαπιστώνω λοιπόν ότι είχε ένα επιτόκιο, τρελό, ξέρω εγώ. Και οι όροι δεν ήταν αυτοί που φανταζόμουν. Και λέω: πώς γίνεται. Και αρχίζει και μου μπαίνει το σαράκι. Τι πρέπει, τι κάνουν, πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Ασχολούμαι και στη διπλωματική μου με κάτι συναφές. Συνεργάζομαι τότε κάπως με κάτι μαθήματα στη Συνεταιριστική Τράπεζα, την Αχαϊκή που είχε στην Πάτρα. Και μπήκανε πολλά ζεζάμια. Ήταν και ο πατέρας μου στον χώρο της πληροφορικής, είχε φτιάχνει κάποια συστήματα με κάτι πιστωτικά ιδρύματα. Όλα αυτά έδεσαν. Και τότε ασχολούμαι με έναν καθηγητή στην Πάτρα, τον Γιάννη τον Χατζηλιγερούδη, με τον οποίο κάναμε ένα σύστημα, αυτό που σήμερα λέμε machine learning, τότε το λέγαμε λίγο διαφορετικά. Σύστημα. Φτιάχνουμε λοιπόν ένα σύστημα πώς πρέπει να γίνονται τα δάνεια των πελατών σε μια τράπεζα. Γιατί ψάχναμε ποιες είναι οι παράμετροι. Και τότε πραγματικά αφέλεια, έπαρση, ξεκάθαρα, λέμε θα φτιάξουμε μια εταιρεία πληροφορικής, έναν τελείως διαφορετικό μηχανισμό που εμείς θα στηρίζουμε τράπεζες. Είχαμε ιδέα ότι πραγματικά πρέπει να γίνει. Νομίζαμε ότι η τεχνολογία θα γίνει όλα. Ναι. Και φαντάζομαι ότι σχεδιάζετε να φτιάξετε κάτι για τις ελληνικές τράπεζες. Δηλαδή, ή δεν έχεις εκτεθεί σε κάποιο παγκόσμιο πρόβλημα. Θα φτιάξω ένα αλγόριθμο που θα βοηθάει τις τράπεζες να αποφασίζουν αν θα δώσουν δάνειο ή πόσα ή whatever. Ήταν τελείως ελεύθερο το στυλ και ναι, το κάναμε. Φέρεις και για άλλες σπουδές, ξέρω. Ναι, πηγαίνω στην Αγγλία μετά, κάνω ένα MBA. Αλλά το αφήνεις αυτό, το αφήνετε ή τρέχει? Όχι, τρέχει κανονικά. Αρχίζουμε και φτιάχνουμε λοιπόν αυτό που λέγεται core banking σύστημα. Πάνω σε τεχνολογίες πιο μοντέρνες. Είναι και ο πατέρας μου προφανώς στην εταιρεία. Είναι και άνθρωποι που είναι του ευρύτερου χώρου. Ήταν άνθρωποι που είχαν αντίστοιχη αφέλεια με μένα. Και λέμε: OK, θα το φτιάξουμε. Δεν είναι τίποτα. Όλα λέγαμε ότι δεν είναι τίποτα. Έτσι, να ξεκαθαρίσω ποια ήταν η αρχή μας. Όταν όμως πας να το εφαρμόσεις επιχειρηματικά, τρως πόρτα. Είστε στην Πάτρα ή έχεις γυρίσει στα Γιάννενα? Έχω γυρίσει στα Γιάννενα. Έχεις γυρίσει στα Γιάννενα. Ακόμα σπουδάζω, πηγαίνω, έρχομαι, αλλά έχω γυρίσει στα Γιάννενα και δουλεύω από εκεί. Οκ. Δουλεύεις πού? Έχουμε νοικιάσει κάποια διαμερίσματα. Μάλιστα το πρώτο διαμέρισμα που είχαμε νοικιάσει ήταν ημιυπόγειο και το θεωρούσαμε πολύ μεγάλη επιτυχία το γεγονός ότι είχε 3 διαφορετικά δωμάτια που μπορείς να δουλέψεις με κάποια ελευθερία χώρου. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει ο χώρος. Από την πρώτη στιγμή είσαι founder, είσαι entrepreneur. Δεν έχεις πάει κάπου αλλού να κάνεις. Έχω ασχοληθεί με κάποια άλλα πράγματα on the side. Δηλαδή, έχουμε κάνει μια εταιρεία που φτιάχνει τουριστικά πακέτα μέσω τεχνολογίας να συγκρίνουν τιμές από διαφορετικούς εξωτερικούς πράκτορες. Έχουμε δοκιμάσει διάφορα. Δεν πήγανε τόσο καλά, αλλά μας έδωσαν πολύ καλές εμπειρίες. Ή έχουμε ασχοληθεί με. Τότε έπαιζε πάρα πολύ το integration, δηλαδή να συνδέσεις διαφορετικά υποσυστήματα με κάποια άλλα. Έχουμε κάνει και τέτοιες προσπάθειες με άλλες εταιρείες που έχουμε συστήσει, με άλλους founders. Όλους αυτούς τους βάλαμε στην Natick. Οκ. Άπειρες ερωτήσεις εδώ. Πώς πληρώνεστε στο πρώτο διάστημα? Φαντάζομαι ότι για πάρα πολύ μεγάλο. Για ένα διάστημα δεν είναι paid όλο αυτό. Είναι εσείς να βάζετε χρόνο και καλή θέληση για να πάει όλο αυτό μπροστά. Στην αρχή, τα προσωπικά σου χρήματα με τα εταιρικά χρήματα δεν ξεχωρίζουν. Είναι ένα πράγμα. Δεν ξέρεις τι είναι τι. Φυσικά. Ότι δεν υπάρχει κάτι που μπαίνει στην τσέπη σου, υπάρχει κάτι που είναι κοινό και πρέπει απλά να καλύψει υποχρεώσεις. Αυτό από την αρχή διαπιστώνεις ότι δεν είναι βιώσιμο και δεν μπορεί να το εξελίξεις στο μέλλον, προφανώς. Σίγουρα λοιπόν οι πληρωμές στην αρχή είναι κάπως αδόμητες. Ναι. Δεν παίρνουμε μισθούς, έχουμε όλα αυτά έτσι που πρέπει να τα ξέρουμε. Πόσο καιρό ήσασταν χωρίς μισθό?
Δεν μπορώ να θυμηθώ. Δεν μπορώ να θυμηθώ πότε. Τι είναι μισθός βασικά. Τι είναι μισθός. Δεν υπάρχει σαν έννοια. Δεν υπάρχει σαν έννοια στην αρχή. Κάποια στιγμή και μετά το χωρίσαμε. Δηλαδή, όντως μετά το MBA ήταν πιο σαφή τα πράγματα. Γιατί κατάλαβα ότι κάπου πρέπει να τα ξεχωρίσω. Πιο πριν ήταν, OK, θα πάρεις κάτι, θα χρειαστώ κάτι για να αγοράσω, ξέρεις, θα πρέπει να πάρω κάτι από το ταμείο και το καθεξής. Αυτά τα δυσθεώρητα προβλήματα και αυτές τις δυσδιάκριτες γραμμές ήταν οι πρώτες μέρες στο επιχειρήν, αυτό ξεκάθαρα. Αλλά ξέρεις, ποια είναι η ουσιώδης διαφορά, ότι όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτό το πράγμα, σε αυτό το εγχείρημα, δουλεύουν με το όραμα, με την ιδέα, με την πίστη ότι κάνουμε κάτι. Συμμετέχουν όλοι σαν co-founders ή πώς αλλά είναι όμως το culture έτσι, δηλαδή η κουλτούρα είναι ότι είμαστε όλοι μαζί. Πες μας λίγο, το 2003 είναι η ίδρυση της Natech. Πότε αποφασίζεις να κάνεις την ίδρυση αυτή, πού χωράει το MBA, θέλω να μου πεις λιγάκι εκεί πώς αποφασίζεις. Το 2003 ιδρύεται τυπικά. Πιο πριν υπήρχε μια διαφορετικής μορφής εταιρεία. Ήταν τέλος πάντων μια εταιρεία, η οποία είχε διάφορα σκέλη. Ήταν μαζί με τους γονείς μου, πουλούσαμε υπολογιστές, διάφορα πράγματα, γιατί ουσιαστικά χτινόμασταν σε κάτι τέλος πάντων που μπορούσε να εξυπηρετήσει την επιχειρηματική ιδέα. Η εταιρεία συστήθηκε όντως το 2003. Και από την αρχή, από τη στιγμή που συστήθηκε, προσπαθήσαμε να ακολουθήσουμε κάποια μορφή τέλος πάντων ιεραρχία, δομή, κάποια θέματα ιατρικής διακυβέρνησης, στοιχειώδη, έτσι, πολύ, πολύ βασικά, μην φανταστείς πολύ σοβαρό. Το 2007 έκανα το MBA μου. Από την αρχή κατάλαβα ότι δεν ξέρω. Ναι. Πώς να διοικήσεις, πώς ναι. να... Και πολύ νωρίς κατάλαβα ότι πολύ ωραία είναι να ξέρεις από τεχνολογία ή να νομίζω ότι ξέρεις από τεχνολογία, αλλά το τι ξέρεις από τη διοίκηση δεν έχει καμία σχέση. Είσαι την πρώτη στιγμή CEO, είναι μια Όχι. θέση... Για πες μου λίγο, πώς εξελίσσεσαι, γιατί είστε μια ομάδα ανθρώπων, είναι και οι γονείς σου involved. Η μητέρα μου δεν ήταν, ο πατέρας μου ήταν. Πώς εξελίσσεσαι σε CEO και πώς προκύπτει αυτό. Αρχικά CEO ορίζεται ο πατέρας μου με την έννοια του διαχειριστή. Του ανθρώπου δηλαδή που έχει την έκθεση και την νομική έκθεση και την ευθύνη. Εγώ είμαι καθαρός στο θέμα της τεχνολογίας. Όταν φεύγω να κάνω το MBA, όπου ουσιαστικά υποβάλλω σε διάφορα πανεπιστήμια τις αιτήσεις, αλλά με έχει κερδίσει το Manchester πριν επιλέξω το Manchester, είχα να πάω είτε στην Αμερική είτε στην Αγγλία, σε διάφορα σημεία. Για κάποιο λόγο είχα γνωρίσει κάποιους απόφοιτους στο Manchester του MBA και μου άρεσαν. Και με πείθουν να πάω εκεί. Ωραία. Μου άρεσε πραγματικά το πρόγραμμα. Φεύγω, κάνω 18 μήνες πριν το MBA και τότε πραγματικά είμαι στο τέχνιο. Γυρίζω, δεν γυρίζω. Γιατί καλά τα είχαμε κάνει, αλλά είχαν ανοίξει διαφορετικές πόρτες, άλλα ρεθίσματα, είχαν γνωρίσει άλλους ανθρώπους. Φαντάζομαι. Ήταν και μια εποχή που το 2009 που αρχίζουμε να χτυπιόμαστε από την κρίση. Ναι. Αλλά αποφασίζω να γυρίσω. Και τότε το συζητάμε και λέμε: κοίταξε, η εταιρεία έχει περάσει από διάφορα κύματα. Οι συνεταιριστικές τράπεζες που ήταν οι κατεξοχήν πελάτες μας έχουν μπει σε μια λογική ότι μπορεί να συρρικνωθούν, μπορεί να απορροφηθούν, μπορεί να αλλάξουν συστήματα. Αλλά τότε ξαφνικά βλέπω ότι αυτό που με εντριγκάρει περισσότερο είναι αυτή η πρόκληση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αρχίζει και κοιμάμαι και ξυπνάω με την πρόκληση πώς θα κάνουμε την εταιρεία κάτι μεγαλύτερο και πώς θα χρησιμοποιήσουμε τη τεχνολογία μαζί με ό,τι ρεθίσματα έχουμε για να εξελιχθούμε. Μας μιλάς για συνεταιρικές τράπεζες και νομίζω ότι εδώ είναι ένα σημαντικό σημείο που πρέπει να ξέρουμε. Είναι 2009, είναι ήδη 3-4 χρόνια η εταιρεία, παραπάνω, 6 χρόνια. Up and running, που σημαίνει ότι έχετε πελάτες σίγουρα. Έχουμε πελάτες σίγουρα. Και ξέρω πολύ καλά από το thesis σας, από το focus σας και τη στρατηγική σας, ότι εσείς στοχεύετε σε μικρές secondary τράπεζες. Πώς έχει προκύψει αυτό? Είναι καλή ερώτηση, δεν τα ανέφερα. Αυτή η αφέλεια που είπα στην αρχή, προφανώς μας οδήγησε και σε κάποιο κομμάτι της αγοράς. Ποιοι θα είναι αυτοί που πρώτα θα εμπιστευτούν? Είναι προφανώς οι μικρότεροι παίχτες που είναι οργανισμοί που παίρνουν πιο γρήγορα αποφάσεις και μπορούν να αλλάξουν και πιο γρήγορα τα συστήματά τους. Ο τραπεζικός χώρος είναι ένας τέτοιος χώρος όπου υπάρχει θέμα εμπιστοσύνης, προσωπικών σχέσεων, προφανώς, αλλά υπάρχει και θέμα ποια είναι η εταιρεία που εξυπηρετεί. Γιατί αν καταρρεύσουν τα συστήματά της, καταρρεύει η τράπεζα. Φυσικά. Οπότε λοιπόν οι πρώτοι adopters και οι πρώτοι πελάτες μας είναι οι συνεταιριστικές τράπεζες. Της Ελλάδος. Ναι. Η συνεταιριστική τράπεζα Υπήρου, τότε λεγόταν Ιωαννίνων,
η Αχαϊκή μετά και το καθεξής. Ήταν μικρές τράπεζες περιφερειακής εμβέλειας. Okay. Και στην αρχή υπάρχει πάρα πολύ ξύλο. Τι εννοώ ξύλο, ποιος είσαι, τι κάνεις, από πού είσαι. Ναι. Οτιδήποτε και να κάνεις θεωρείσαι αναξιόπιστος, γιατί ναι, εμπιστευτήκαμε μια μικρή τράπεζα, μια μικρή εταιρεία στα Γιάννενα να μας δώσει ένα σύστημα το οποίο είναι κρίσιμης λειτουργίας. Οπότε και οι τιμές που δίνεις είναι τελείως διαφορετικές. Ένα καλό όμως είχαν αυτές τις τράπεζες. Ήταν διατεθειμένες να δώσουν, να μεταφέρουν γνώση. Και οι άνθρωποι που δουλεύαν σε αυτές τις τράπεζες πίστευαν ότι μπορούν να ανταγωνιστούν μεγάλους παίκτες. Άρα ήμασταν στην ίδια μεριά. Υπήρχαν οι μεγάλες, οι συστημικές, οι βαριές τέλος πάντων τράπεζες, οι οποίες είχαν όλα τα εφόδια και τα χέγγια να κάνουν ό,τι αγορές θέλανε. Και υπήρχαν οι μικρές, τα underdogs, πήγαιναν να κάνουμε μαζί με αυτούς και ήμασταν κι εμείς. Και είναι και προ-κρίσης περίοδος που έχουν αρχίσει και μεγαλώνουν πολύ και αυτές, είναι και σε αριθμό πολλές. Και ήθελαν να αποδείξουν ότι κάνουν κάτι διαφορετικό. Ναι. Και ήταν και αυτό. Ήταν και... Εσείς μαθαίνετε, υποθέτω, από αυτό, από όλη αυτή τη. Ναι. Πώς είναι ωραία, είσαι στο MBA σου, πώς είναι το πελατολόγιο της Nat Tech εκείνο το διάστημα, 2007-2008? 4 ή 5 τράπεζες ήταν εκείνη τη στιγμή και κάποιες στιγμή φτάσανε και 9. Okay. Αλλά 4-5 τράπεζες ήταν η κύρια πηγή τέλος πάντων των εσόδων μας. Η ερώτηση που έχετε εδώ είναι ότι έχουν πλακώσει τα μαύρα σύννεφα, right, έχετε το 2009. Το ένα πράγμα που ξέρουμε ότι έγινε wiped out μέσα στην κρίση είναι οι μικρές τράπεζες. Έτσι υπήρξε μια τρομακτική συρρίκνωση του χώρου και συγκέντρωση στις συστημικές. Πώς σας επηρεάζει αυτό και είναι εκεί που αποφασίζετε να βγείτε και προς τα έξω? Φαντάζομαι ότι οι πρώτες τράπεζες που κλείσανε στην Ελλάδα ήταν συνεταιριστικές. Ήταν πελάτες μας. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι είμαι στο σπίτι, στον καναπέ, γιατί είχα πρόβλημα με τη μέση μου. Θυμάμαι τη στιγμή και με παίρνει τηλέφωνο ένας συνεργάτης και πολύ φίλος και συμφοιτητής μάλιστα και μου λέει: έχω να σου πω ένα άσχημο νέο. Τι του λέω, δεν έχω ιδέα. Μου λέει: μία από τις τράπεζες, η Αχαϊκή κατέρευσε. Και μου λέει: κλείνει. Τι σημαίνει, λέω, κλείνει η τράπεζα? Δεν έχουμε ξαναδεί να κλείνει η τράπεζα. Είχαν απορροφηθεί κάποιες. Να κλείσει η τράπεζα, είχε το 12, είχε έκλεισε. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέραμε ακριβώς τι σημαίνει και πώς μας επηρεάζει και τι. Είχε αβεβαιότητα. Τότε αρχίζει. Πελάτης μας. Έκλεισε τράπεζα, πελάτης μας. Ήταν ένα σοκ. Τεράστιο σοκ. Βέβαια, πιο πριν είχαν προετοιμαστεί για ένα σενάριο ότι μπορεί οι τράπεζες κάποια στιγμή να φύγουν, γιατί κάνανε μια σύμπραξη όλες μαζί. Είχαν φτιάξει μια ιδιωτική τράπεζα την Πανελλήνια και υπήρχαν σκέψεις ότι μπορεί να. Όλες μαζί τέλος πάντων να δημιουργήσουν μια ιδιωτική και από κάτω να συνενωθούν. Οπότε είχαμε στο μυαλό μας σενάρια σχετικά. Αλλά είναι αλλιώς να το φαντάζεσαι και αλλιώς να το βιώνεις. Είχαμε ήδη ξεκινήσει να φτιάχνουμε μια καινούργια γενιά συστήματος, η οποία θα επέτρεπε στην Nat Tech να εξυπηρετήσει και άλλους οργανισμούς μεγαλύτερους. Και είχαμε ήδη μπει στη λογική, πάμε να εξυπηρετήσουμε ξένες τράπεζες. Okay. Προφανώς έπρεπε να μεταφράσουμε το σύστημα στα αγγλικά, να κοιτάξουμε διεθνείς κανονιστικές υποχρεώσεις και το καθεξής. Πόσα άτομα είστε εκείνο το διάστημα? Ήδη πουλάτε λοιπόν σε 3-4 τράπεζες 17 άτομα. Και είστε. Okay. Μικρή, πολύ μικρή. Μικρή και με ένα εντυπωσιακό μέγεθος έργου. Ναι. Και αναλογικά είναι πολύ μεγάλο. Scratch, να το πούμε ξανά, από το 0. Από το 0 το είχαμε φτιάξει. Όλα τα συστήματα 4-5 συνεταιρικών τραπεζών και μάλιστα έχετε μπει τώρα στη διαδικασία και το έχετε όλο αυτό προσαρμόσει και για διεθνή επέκταση. Σωστά. Τι συμβαίνει όμως? Η τεχνολογία, όντως, αν τη σχεδιάσεις καλύτερα, διαφορετικά από την αρχή για το σκοπό που να εξυπηρετήσει, μπορεί να σε βοηθήσει. Τότε όλοι μας λέγανε πόσα άτομα, πόσο τζίρο. Είναι οι κλασικές ερωτήσεις που δεν μπορεί να απαντήσεις. Καλά, όταν είσαι μικρός και είσαι σε startup mode. Ναι. Κάνεις όλα. Και εγώ πρέπει να το ρωτήσω. Τι τζίρο έχετε εκεί? Στα 17 άτομα και στις 5 τράπεζες, τι τζίρο κάνεις? Πρέπει να είναι κάτι μεταξύ 200.000, 220.000. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά κάπου εκείνο το νούμερο. Το χρόνο. Το χρόνο. Πώς είναι 17 άτομα, 200.000? Τότε το νούμερο ήταν μικρότερα. Και προφανώς δεν έχεις δικό σου μισθό. Ακριβώς. Οπότε έχεις να πληρώσεις λιγότερα στόματα. Αλλά είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα σοβαρό. Και τότε λέμε δεν γίνεται, κάτι πρέπει να κάνουμε. Κοιτάζουμε λοιπόν την αγορά της υποσαχάριας Αφρικής. Okay. Γιατί κοιτάζουμε την αγορά της υποσαχάριας Αφρικής? Γιατί τότε απελευθερώνεται, τέλος πάντων γίνονται τα πρώτα βήματα ιδιωτικοποίησης των τραπεζών εκεί πέρα και αρχίζουμε να κοιτάζουμε τις πρώτες περιπτώσεις. Δεν πουλήσαμε, αλλά τι κάναμε?
μας έμαθε να μπορούμε να απαντάμε σε διεθνείς διαγωνισμούς. Οπότε καταλάβαμε τι μας έλειπε. Προφανώς αυτοί οι διαγωνισμοί δεν έχεις πολλές ελπίδες να τους κερδίσεις, ειδικά αν είναι ο πρώτος σου. Ναι. Σε βάζει... Αλλά σε βάζει ακριβώς. Να ξέρεις τι ζητάνε, ποιες χώρες είναι η προτεραιότητα εκεί. Αιθιοπία, Κένια, Νιγηρία. Αλλά στην Νιγηρία φοβόμαστε τότε να πάμε. Γιατί... Είναι κρίμα, γιατί αυτές οι χώρες είναι το επίκεντρο του fintech, by the way, σε αυτό το region. Δηλαδή, αν ήσασταν από τότε, ίσως αυτή τη στιγμή να είχατε καβαλήσει και ένα φοβερό κύμα ανάπτυξης. Ακόμα μεγαλύτερο. Έχουμε πουλήσει και τώρα κάτι. Τότε όμως δεν καταφέραμε. Τότε είναι πολύ μετά. Είναι το 18. Τι εννοώ, ήσασταν σποτών. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι το hub της Αφρικής και η Αίγυπτος λίγο ίσως. Αλλά στο fintech γίνονται πραγματάκια εκεί. Έχουμε γραφεία και τα βλέπουμε. Ναι, και τώρα γίνονται και στη Λατινική Αμερική. Γίνονται σε πολλές περιοχές. Γίνονται. Τότε όμως ήμασταν πολύ μικροί για να το κάνουμε. Αλλά μας έδωσε λοιπόν όλο αυτό το. Έλα, ψάξου. Και τότε καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όλες οι τράπεζες, όσο μικρές και μεγάλες, είναι επιρρεπείς σε αλλαγές των μακροοικονομικών και ίσως αυτό που έπρεπε να κάνουμε, το σκεφτήκαμε τότε, ήταν να ανοίξουμε το τραπεζικό σύστημα σε αυτό που λέμε σήμερα APIs, αλλά τότε ήταν σε γενικότερες διαπαφές ώστε να μπορεί να φτιάξει οικοσύστημα. Γιατί το λέγαμε αυτό, γιατί λέγαμε ότι μια τράπεζα είναι μικρή, με μια άλλη τράπεζα είναι μικρή, με μια εταιρεία μπορούν να δώσουν κάτι μαζί. Ακριβώς. Και ανασχεδιάσαμε την τεχνολογία ενός καινούριου τραπεζικού συστήματος με αυτή ακριβώς τη λογική. Okay. Και νομίζω ότι. Αυτό φέρνει το επόμενο growth. Φέρνει το επόμενο growth. Γιατί ήρθαν κάποιες διεθνείς τράπεζες και αγοράσαν τα συστήματά μας, γιατί είχαμε ακριβώς αυτό το μοντέλο. Okay. Και είχαμε και κάτι άλλο. Όλες οι τράπεζες, όλα τα ιδρύματα είχαν στο τέλος της ημέρας κάτι που λέγεται κλείσιμο ημέρας. Τι είναι αυτό? Είναι μια διαδικασία που ακόμα γίνεται, που στο τέλος της ημέρας σου, ειδικά τότε, τα υπόλοιπά σου σταματούσαν να τρέχουν, οι τραπεζικές διεργασίες σταματούσαν και υπήρχε μια διαδικασία που ενσωμάτωνε ετερόκλητα συστήματα για να σου πει ο Παναγιώτης έχει 100.000 ευρώ στο λογαριασμό του και έχει κινηθεί από αυτά τα κυκλώματα, λέγανε. Τα ATMs, το οτιδήποτε, τις κάρτες και το καθεξής. Δεν υπήρχε mobile web banking τόσο εκτεταμένο. Οπότε αυτό δούλευε. Έκλεινε η τράπεζα 4 παρατέταρτο, το ταμείο 3,5, τελειώσαμε. Εμείς λοιπόν που ήμασταν αδαείς, και το λέω πραγματικά, είχαμε ξεκινήσει με τη λογική ότι όλα τα συστήματα είναι real time. Δεν υπάρχει batch διαδικασία, δεν υπάρχει μια δομή, μια ροή στο τέλος της ημέρας. Όλα πρέπει να τρέχουν ζωντανά. Αυτό τι έδινε λοιπόν? Σε όλες τις τράπεζες που τρέχαν το δικό μας το σύστημα και σε αυτή τη λογική, δεν υπήρχε ανάγκη για να κλείσουν κάτι. Έτρεχε ζωντανά. Okay. Οπότε είχαν δραματικό όφελος. Και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Δεν χρειαζόταν να κλείσουν νωρίτερα ενδεχομένως, δεν έπρεπε να κάνουν αυτή τη διαδικασία κλεισίματος, χρονοβόρα, κοστοβόρα. Φαντάζομαι και αυτά. Και είχαν και πιο σημαντικό, είχαν real time ενημέρωση. Έρχονται λοιπόν κάποιες ξένες τράπεζες και λένε: λοιπόν, έχουμε αυτά τα καταστήματα τα οποία είναι ζημιογόνα, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα, δεν μας παίρνει να έχουμε νυχτερινή βάρδια κτλ. Και εμείς είχαμε αυτό. Το real time, το μη κλείσιμο της ημέρας. Και είχαμε μπει και σε κάποιες λίστες της Forrester, μιας εταιρείας που κάνει market research τέλος πάντων. Οπότε μας είχαν βρει, τους δείχνουμε το σύστημα, καλύπτει όλα τα κριτήριά τους και γίνεται και η πρώτη διεθνής εγκατάσταση. Δηλαδή σε τράπεζα μη ελληνική. Okay. Πού είναι, πού σου έρχονται αυτές τις τράπεζες? Από μόνες τους. Από την Τουρκία. Η Ziraat ήταν η πρώτη μας μεγάλη εγκατάσταση μη ελληνική. Γιατί είχαν γίνει και κάποιες άλλες μέσω μιας γεωργιανής εταιρείας ιδρύματος πληρωμών. Είχε γίνει μια εγκατάσταση από μια άλλη ξένη τράπεζα που είχε παράρτημα στην Ελλάδα. Ήταν πολύ περιορισμένες οι λειτουργίες της, αλλά η μεγάλη διαφορά ήταν με τη Ziraat. Γιατί έγινε η Ziraat? Ήταν η μεγαλύτερη τράπεζα της Τουρκίας. Με τις όποιες διενέξεις έχουμε πολιτικά με την Τουρκία. Μια πολύ, πολύ καλή αγορά και έχει it makes all the sense in the world να είμαστε εκεί και να την κοιτάμε σαν αγορά τουλάχιστον. Και εμπιστεύονται λοιπόν μια ελληνική εταιρεία για το σύστημά τους. Προφανώς μαθαίνουμε, εξελισσόμαστε, συνεργαζόμαστε και επενδύουμε πάρα πολύ όσο μπορούσαμε παραπάνω στο να βελτιώσουμε τον εαυτό μας, τα συστήματά μας, τις διαδικασίες μας και να εξελιχθούμε. Τότε λοιπόν ήταν καταλυτικό όμως. Γιατί καταλαβαίνουμε και κάτι άλλο. Ότι οι τράπεζες σε όλο τον κόσμο, όπου και να είναι, έχουν κοινά προβλήματα και κοινές προκλήσεις. Και καταλαβαίνουμε ότι
Οι τράπεζες, όσο μεγάλες και να είναι ή πόσο μικρές και να είναι, δεν μπορούν να υποστηρίξουν τον εαυτό τους στην τεχνολογία. Γιατί λέγαμε, η Zerato είχε πάνω από 1.000 άτομα στην πληροφορική, αλλά δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει όλες τις διαδικασίες σε όλες τις χώρες που βρίσκεται. Οπότε λέγαμε, δεν είναι θέμα μόνο μεγέθους. Είναι θέμα της ίδιας της υποδομής και της ίδιας της υπόστασης των τραπεζών. Έχουν κληθεί να κάνουν άλλο πράγμα. Αλλά η τεχνολογία πλέον τις διακατέχει. Και λέμε λοιπόν, ωραία, θα κάνουμε κάτι μαγικό, λέμε στο μυαλό μας, θα πάμε να ανοίξουμε μια τράπεζα. Επιπλέον μια αφελής σκέψη. Γιατί μας λένε όλοι θέλουν να ανοίξεις μια τράπεζα, αφού εξυπηρετείς τράπεζες? Μα λέμε, δεν θέλουμε να γίνουμε τράπεζα για τη θέση της τράπεζας. Θέλουμε να αποκτήσουμε την τραπεζική άδεια για να επιτρέψουμε στις τράπεζες να εστιάζουν σε αυτό που κάνουν, την πραγματική παραδοσιακή τραπεζική ή την εξυπηρέτηση του πελάτη. Και εμείς να τους δίνουμε από πίσω όλο τον υποστηρικτικό μηχανισμό. Όλη τη suite από τα solutions, από τις λύσεις αυτές. Το software και το υπόλοιπο κομμάτι. Αλλά γιατί χρειάζεσαι άδεια για να το. Πώς διαφοροποιούσε η άδεια? Νιώθεις ότι σου δίνει κάποιο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα? Να σου πω. Οι τράπεζες έχουν να δώσουν σύνδεση με κάρτες, έχουν ATMs, έχουν συστήματα πληρωμών, τα οποία ακουμπάνε την τεχνολογία. Ενώ με να έχεις το τελικό προϊόν, που είναι αυτό που συναλλάσσεις, στέλνεις μέσω Iris χρήματα από τον ένα στον άλλον, στην πραγματικότητα τεχνολογία είναι. Υπάρχει μια τραπεζική υπηρεσία και μια τεχνολογία. Και όλες οι τράπεζες λέγανε, ωραία, όλα αυτά που μου λες, πώς θα τα κάνω? Άρα, είτε τους δίνεις τη τεχνολογία και πρέπει να συνδεθούν μόνοι τους με τα εκατέρωθεν συστήματα, το οποίο ήταν πολύ μεγάλος όγκος δουλειάς, ειδικά στις μικρές τράπεζες, ή θα τους έλεγες, έλα, στα δίνω όλα και απλά κουμπώνεις πάνω μου. Okay. Και αυτό σήμερα λέγεται banking as a service. Ναι, βέβαια. Τότε δεν ξέραμε πώς λέγεται. Ναι. Και θέλαμε να κάνουμε αυτό. Άρα ξεκινάτε να πάρετε τραπεζική άδεια. Ξεκινάμε να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί ακούγεται ιδιαίτερα δύσκολο. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Μίλησε μας λίγο για αυτή τη φάση της εξέλιξης της εταιρείας. Τότε λοιπόν λέμε, OK, θα πρέπει να το κάνουμε. Θα πρέπει να πάρουμε τραπεζική άδεια, μάλλον θέλουμε να δώσουμε αυτό, τη τεχνολογία μαζί με τραπεζικές υπηρεσίες. Δεν έχουμε ιδέα. Ξεκάθαρα δεν έχουμε ιδέα και βγαίνουμε στην αγορά να μιλήσουμε με ανθρώπους να μας πούνε τι χρειάζεται. Και διαπιστώνουμε πολύ σύντομα ότι δεν υπάρχει κανένας τρόπος να πάρεις τραπεζική άδεια. Όταν συγκρίνονται τα τραπεζικά ιδρύματα, οι άδειες δεν υπάρχουν στη διαθεσιμότητα. Και δεν έχεις ήδη τραπεζικά operations, υποθέτω. Δεν τρέχω τραπεζικά operations. Όχι, ενώ ότι φαντάζομαι ότι ένα κομμάτι για να πάρεις μια τραπεζική άδεια πρέπει να είναι και είσαι ήδη στο industry κάπως. Ναι, πρέπει να τα έχεις όλα αυτά. Ναι. Και ναι, εξυπηρετείς τις τράπεζες, αλλά αυτό που πας να κάνεις δεν έχει εφαρμογή και μάλλον είναι δύσκολο. Άρα λέει, ξανασημαζέψου, σκέψου κάτι άλλο. Πάλι αυτή τέλος πάντων η αφέλεια μας οδηγεί να λέμε ότι δεν μπορεί, κάτι δεν ξέρουν καλά αυτοί που μας το λένε. Θα υπάρχει τρόπος. Και υπάρχουν κάποια παραδείγματα παγκοσμίως όπου κάποιοι τεχνολογικοί φορείς ακουμπάνε τις τραπεζικές άδειες. Και λέμε κάτι πρέπει να γίνει. Ή έστω να συμμετάσχουμε σε μια τράπεζα, ρε παιδί μου. Πολύ μεγάλη βοήθεια σε αυτό το εγχείρημα είναι και η εξέλιξη της Viva, η οποία είναι τεχνολογικός πάροχος μαζί με συμμετοχή στο wallet της που είναι ίδρυμα ηλεκτρονικού χρήματος και αγοράζει και την άδεια της πράξια και μετασχηματίζεται σε ένα ίδρυμα πολύ ευρύτερης εμβέλειας. Οπότε λέμε ότι προφανώς μπορεί να γίνει και στην Ελλάδα. Αλλά το έχουμε δει και στο εξωτερικό. Έχουμε δει τη Solaris, έχουμε δει άλλες εταιρείες που κάνουν κάτι παρεμφερές. Και λέμε, αλλά λοιπόν γίνεται. Και σε διαφορετικούς χρονισμούς μάλιστα. Το 20 που είναι η μεγάλη αλλαγή τέλος πάντων λόγω του COVID, έχουμε και άπλετο χώρο και χρόνο να σκεφτούμε και άλλα πράγματα. Φέρνουμε στο διοικητικό μας συμβούλιο έναν άνθρωπο, τον Χάρη τον Αντωνίου, ο οποίος είναι πρώην τραπεζίτης και τον φέραμε βασικά λέγοντας το όραμά μας. Συναντιόμαστε στο Βερολίνο ακριβώς, ήταν μια επιχειρηματική αποστολή που είχε γίνει στην Ελλάδα ακριβώς πριν κλείσουν τα σύνορα του COVID. Συναντιόμαστε εκεί πέρα, του εξηγούμε τι θέλουμε να κάνουμε και λέει: παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο να σας βοηθήσω. Και τότε ξεκινάει λοιπόν ένα ταξίδι να δούμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε τραπεζική άδεια. Και ήταν προς τρία μέτωπα. Εξέλιξη της τεχνολογίας, έβρεση χρηματοδότησης και έβρεση τραπεζικής άδειας. Okay. Και τότε αλλάζουν όλα. Εκεί αλλάζουν όλα. Θέλω να μου πεις τι εννοείς, γιατί αλλάζουν εκεί όλα, τι συμβαίνει και αλλάζουν
Και η άλλη ερώτηση που μου βγαίνει αυτό ήταν γιατί συμπίπτουν και τα τρία. Γιατί πρέπει να σηκώσει χρήματα, να πάρει τραπεζική άδεια και να αλλάξει τεχνολογίες σου μαζί. Είναι προϋποθέσεις για να πάρει την τραπεζική άδεια, να γίνουν τα άλλα δύο. Πώς γίνεται και είναι όλα μαζί? Ναι, η τραπεζική άδεια δεν ήταν. Ήταν ουσιαστικά το εργαλείο που θα μας επέτρεπε να κάνουμε αυτό που θέλαμε, το banking as a service. Ναι, φυσικά. Οπότε έπρεπε να πάρουμε την τραπεζική άδεια αν θέλαμε να κάνουμε το όραμά μας, που ήταν τελικά να γίνουμε η τράπεζα των τραπεζών, όπως λέγαμε. Και τεχνολογικός πάροχος. Η τεχνολογία ήταν ούτως ή άλλως αυτό που κάναμε και έπρεπε να εξελίξουμε τη τεχνολογία μας σε τέτοιο σημείο ώστε να μπορούμε να έχουμε εγκαταστάσεις που να γίνονται πολύ γρήγορα, που να τρέχουν στο cloud. Unscalable, φαντάζομαι. Ναι, που να έχουν αυξομοιώσεις έντονες στο πώς ζητάει η κάθε τράπεζα. Συν το γεγονός ότι έπρεπε να εξυπηρετήσουν πλέον όχι μόνο τις τράπεζες, αλλά έπρεπε να εξυπηρετήσουν και το έμεσο σχήμα, την τράπεζα που θα εξυπηρετεί τις τράπεζες. Και σε όλα αυτά χρειάζονται κεφάλαια. Οπότε λοιπόν η τεχνολογία ήταν αυτό που έπρεπε να κάνουμε. Τα κεφάλαια τα χρειαζόμασταν για να μπορούμε να βρούμε την τραπεζική άδεια και την τραπεζική άδεια τη θέλαμε για να μπορούμε να κάνουμε το όραμά μας. Άρα έπρεπε να γίνουν και τα τρία. Η ίδια η τραπεζική άδεια χρειάζεται χρήματα. Εννοώντας, εντάξει, πέρα από τα κλασικά της διαδικασίας και τι κόστος έχει αυτό, χρειαζόταν να σηκώσει χρήματα για την άδεια? Ναι. Αρχικά τότε δεν ξέραμε τι θα κάνουμε. Δηλαδή, αν θα βγάλουμε καινούρια άδεια, αν θα αγοράσουμε υφιστάμενη, αν θα συμμετάσχουμε σε άδεια. Αλλά χοντρά να το πω, για να ξεκινήσεις μια τράπεζα και με πολλούς αστερίσκους, αν θα επιτραπεί να το κάνεις κτλ., έχει ένα εποπτικό κεφάλαιο, δηλαδή ένα ελάχιστο ποσό που πρέπει να κατατεθεί. Το ελάχιστο εποπτικό κεφάλαιο που απαιτείται είναι 18 εκατομμύρια σήμερα. Αυτό όμως, το ελάχιστο εποπτικό κεφάλαιο, δεν είναι το ελάχιστο κεφάλαιο που πρέπει να έχεις. Το ελάχιστο εποπτικό κεφάλαιο είναι πολύ παραπάνω από αυτό. Είναι πολλαπλάσιο. Αυτό το κεφάλαιο, τα 18 εκατομμύρια, είναι αυτά που δεν τα πειράζεις. Είναι εκεί. Ακριβώς. Μένουν εκεί. Σε περίπτωση που πάει κάτι στραβά, από αυτά τα χρήματα θα αποζημιωθούν όσοι εκτεθούν στο ρίσκο που θα δημιουργήσει ένας χρηματοπιστωτικός οργανισμός όπως μια τράπεζα. Είναι το ελάχιστο ποσό που λέει η Τράπεζα της Ελλάδος, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ότι πρέπει να έχεις. Ναι. Αλλά αυτό δεν εφαρμόζεται ποτέ. Γιατί δεν είναι πολύ παραπάνω. Πολύ παραπάνω, φυσικά. Γιατί σου λέει τα 18 εκατομμύρια πρέπει να είναι η πρόβλεψη που θα έχεις μετά από 3 χρόνια αν όλα πάνε στραβά. Οπότε ξεκινάς με πολύ παραπάνω νούμερο. Αλλά ακόμα και αν τα συλλέξεις, και μιλάμε ότι χρειάζεσαι γύρω στις κάτι σίγουρα παραπάνω από 50 εκατομμύρια, που το νούμερο συγκλίνει προς τα 60 ως ελάχιστο πραγματικό ποσό που χρειάζεσαι, αν θες να κάνεις κάτι, αλλά τέλος πάντων είναι υποδιαπραγμάτευση. Ακόμα και να συλλέξεις αυτά, είναι μεγάλος ο όγκος των εργασιών που πρέπει να κάνεις για να μπορέσει να εγκριθεί μια νέα τράπεζα και να πάρει άδεια. Πώς εξελίσσεται αυτή η διαδικασία, από ποιους σηκώνεται, πώς διαχειρίζεσαι εκείνη την περίοδο? Εκείνη την περίοδο προφανώς είμαστε σε μια διαδικασία, όπως και οι προηγούμενες περίοδοι, που λέγαμε κάτι πρέπει να κάνουμε, αλλά δεν ξέρουμε. Το επόμενο βήμα είναι πιο μεγάλο από αυτό που φανταζόμαστε ότι πρέπει να κάνουμε. Οπότε λοιπόν και με τη βοήθεια του Χάρη του Αντωνίου ξεκινάμε και λέμε θα πάμε να σηκώσουμε χρήματα. Πολύ ωραία. Ξέρουμε, τρέχουμε μια διαδικασία άντλησης κεφαλαίων. Δεν έχουμε ξανακάνει άντληση κεφαλαίων. Είμαστε bootstrapped, εταιρεία που τα έχουμε βάλει όλα μόνοι μας. Από την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μέρα, οπότε δεν ξέρουμε τι σημαίνει να σηκώσεις κεφάλαια. Ξέρουμε θεωρητικά. Δεν ξέρουμε πραγματικά τι σημαίνει. Φυσικά. Οπότε, όντας founder, ξέρεις, έχεις κάποιες προσδοκίες που του λέει: εγώ θέλω να μου δώσετε χρήματα χωρίς να αποκτήσετε τίποτα. Και η αγορά λέει ότι εγώ θα σου δώσω χρήματα και θέλω να αποκτήσω όσο περισσότερο μπορώ. Κάπου στη μέση βρίσκεται η απάντηση. Παρ' όλα αυτά όμως δεν κάνουμε πραγματικά άντληση κεφαλαίων με τον παραδοσιακό τρόπο. Κάνουμε ένα μικρό γύρο με φίλους και γνωστούς. Και αντλούμε ένα μικρό ποσό το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτό που χρειάζεται για να πάρουμε άδεια. Όμως κάνουμε ενέργειες. Πόσο είναι το ποσό αυτό? Τότε σηκώνουμε γύρω στα 3,5 εκατομμύρια. Η αλήθεια είναι όμως ότι έχουμε ξεκινήσει έχουμε μπει σε μια συζήτηση και ψάχνουμε να βρούμε τραπεζική άδεια παράλληλα με την άντληση κεφαλαίων. Παρατηρούμε λοιπόν γρήγορα ότι δεν υπάρχουν τραπεζικές άδειες. Όσες ελάχιστες υπήρχαν είχαν απολυθεί και ακόμα και αν βρεις κάποια που πωλιέται, δεν μπορεί να περάσει στη διαδικασία του fit and proper. Δηλαδή να εξεταστείς και να πεις ότι πλήρεις τα κριτήρια. Τότε πάμε λοιπόν στην Τράπεζα Πειραιώς και λέμε γιατί πήγαμε στην Τράπεζα Πειραιώς. Εκτός των γνωριμιών, είναι μια τράπεζα που έχει απορροφήσει πολλές τράπεζες. Και πιστεύουμε ότι μπορούμε να αγοράσουμε μια τράπεζα
μια τραπεζική άδεια η οποία να τη διαθέτουν στην Τράπεζα Πειραιώς ως αδρανή. Άρα, επειδή έχει αγοράσει πολλές τράπεζες που έχουν τραπεζικές άδειες. Έτσι θεωρούσαμε. Και αυτοί έχουν τραπεζική άδεια, οπότε δεν τις χρειάζονται τις υπόλοιπες. Μάλλον εδώ μπορώ να βρω μια τραπεζική άδεια προς πώληση. Αυτό σκέφτεσαι. Αυτή ήταν μια αφέλεια λοιπόν και ήταν πραγματικά αυτό που ακολουθούμε. Πάμε λοιπόν και λέμε: ωραία, θα βρούμε έναν τρόπο να μιλήσουμε με τους ανθρώπους της Πειραιώς, να δούμε αν έχουν κάποια τραπεζική άδεια στο ράφι, έτσι το συζητούσαμε, και θέλουν να την πουλήσουν. Ωραία. Και αν το βρούμε αυτό, είχαμε κάνει κουβέντες με διάφορα funds στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που θα μπορούσαν να μας το χρηματοδοτήσουν. Οπότε ακούγονταν πολύ ωραίο. Και η αλήθεια μας βρίσκει σε τελείως διαφορετικό σημείο. Όταν πάμε στην Τράπεζα Πειραιώς, γνωρίζουμε τον Χρήστο του Μεγάλου και κάνουμε μια κουβέντα και συζητάμε για ένα τελείως διαφορετικό σενάριο. Από την πρώτη μέρα λοιπόν συζητάμε το σενάριο τι θα συνέβαινε αν κάναμε μια σύμπραξη όπου συνεπενδύαμε για να βγάλουμε μια καινούργια τραπεζική άδεια με απολύτως τυπική διαδικασία. Συχνοτιζόμαστε, ταιριάζουν τα χνότα μας, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά πραγματικά μετά το τέλος του πρώτου ραντεβού έχουμε δώσει τα χέρια ότι μπορούμε από κοινού να εξετάσουμε σοβαρά αυτό το ενδεχόμενο. Μετά από 4 μήνες, στο Λονδίνο, γίνεται η ανακοίνωση ότι έχουμε συμφωνήσει στα επιμέρους, μήπως στις λεπτομέρειες, που ήταν επίπονη διαδικασία, ότι θα συστήσουμε μια καινούργια τράπεζα. Με την Πειραιώς. Με την Πειραιώς. Και δεν θα είναι ότι νοικιάζουμε την άδειά της ή μας πουλάνε άδεια. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει πουλάω άδειες. Οι τράπεζες τη στιγμή που απορροφούνται χάνουν την υπόστασή τους. Εμείς δεν το ξέραμε αυτό. Άρα δεν είναι ότι είχαν 5-6 άδειες που ήταν. Είχαν μία τραπεζική άδεια. Και ήταν αυτή τη τράπεζα της Πειραιώς, δεν υπήρχε άλλη. Και συμφωνούμε λοιπόν ότι θα καβαλήσουμε το κύμα των fintech, θα φτιάξουμε μια καινούργια τράπεζα. Θα συνεπενδύσουμε και αυτό είναι που σήμερα είναι η Snappi. Η Snappi. Το πρώτο digital bank στην Ελλάδα που αδειοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Είναι εντυπωσιακό. Είναι και η πρώτη τράπεζα που γρήγορα βλέπει μια ευκαιρία εκεί. Πώς το αποτυπώνεις αυτό, τι ευκαιρία είδε, πόσα χρήματα επενδύθηκαν, πόσο είστε εσείς, πόσο είναι η Πειραιώς, πόσο καιρό σας πήρε, λύσε μας λίγο τα τεχνικά πράγματα, να καταλάβουμε λίγο το μέγεθος. Αρχικά είναι μια περίοδος που εμένα μου φάνηκε από τη μία εκδοχή ότι πέρασε έτσι και από την άλλη εκδοχή ότι πέρασε ήταν αιώνας. Κάναμε την πρώτη μας συνάντηση με τον Χρήστο Μεγάλου και τους λοιπούς της Πειραιώς κάπου τον Ιανουάριο και τον Απρίλιο του 2022 συμφωνούμε, όπως είπα, βρισκόμαστε στο Λονδίνο, στο UBS Hall και συμφωνούμε και γίνεται η ανακοίνωση διεθνώς ότι ξεκινάμε αυτό το εγχείρημα. Η συμφωνία είναι 55% Τράπεζα Πειραιώς, 45% Natec και οι συγγενείς εταιρείες της Natec και τον Ιούνιο συστήνουμε τον οργανισμό. Δηλαδή τυπικά πάμε να συστήσουμε την εταιρεία. Αρχικά είναι εταιρεία. Την εταιρεία την ιδρύει η Natec και μετά συμμετέχει η Πειραιώς. Η ερώτηση που έχω πιο πριν και θέλω να μου την απαντήσεις λίγο γρήγορα είναι εσύ ξεκίνησες να πάρεις μια άδεια για να κάνεις scale την τεχνολογία σου σε παγκόσμιο επίπεδο και να γίνεις banking as a service. Και κατέληξες με ένα digital bank σε σύμπραξη με μια ελληνική τράπεζα. Αυτό δεν μου φαίνεται ότι είναι on track με τη στρατηγική σου. Θα πας στο άλλο, θα το ακολουθήσεις στο άλλο κομμάτι. Είναι still at play. Η αλήθεια είναι ότι είναι απόλυτα παραλληλισμένο γιατί εμείς θέλαμε να έχουμε την τεχνολογία, να εξυπηρετούμε τράπεζες παγκοσμίως, γιατί με το software μας, με τα συστήματά μας γενικά, θέλαμε να έχουμε την τραπεζική άδεια για να μπορούμε να κουμπώνουμε πάνω σε αυτά και να τους δίνουμε τραπεζικές υπηρεσίες που αυτή τη στιγμή δεν είχαν. Ναι. Οπότε και τα τρία λοιπόν επιτεύχθησαν. Συγγνώμη, η Snappi αδειοδοτήθηκε, όχι εσείς. Η Snappi αδειοδοτήθηκε, αλλά η Snappi είναι αδελφή εταιρεία, είναι συνεργαζόμενη. Μέσω αυτής της άδειας εσείς λοιπόν πάμε να εξυπηρετήσουμε αυτό που θα κάνουμε. Φανταστικό. Οπότε λοιπόν έγιναν και τα τρία. Φανταστικό. Για πολύ κόσμο νομίζω το νούμερο ένα μήνυμα που μου βγαίνει εδώ είναι όντως πραγματικά ευλογία. Γιατί σε πάρα πολλά σημεία είναι ίσως η πιο χρησιμοποιημένη λέξη που έχεις πει μέχρι στιγμής στην ιστορία σου. Ήμασταν αφιλείς. Και φτου. Σας έχει ευνοήσει πάρα πολύ. Αλλά είναι πραγματικά αξιέπαινο. Και θα ήθελα να μας πεις λιγάκι να καταλάβουμε το μέγεθος αυτή τη στιγμή. Σήμερα που μιλάμε είμαστε κάτι παραπάνω από 120 άτομα
Αυτό είναι μόνο Natec. Δεν μιλάω για την Snappi. Μόνο Snappi Natec. είναι εξάρτητος οργανισμός. Δεν ήθελα να πει λίγο για τον balance εκεί, την ισορροπία που θα κρατήσεις μεταξύ Snappi και Natec, ενώ ότι πώς στρατηγικά θα το κοιτάξει, αλλά όλοι στα Ιωαννά. Όχι. Η Natec έχει περίπου 55 με 60 άτομα στα Γιάννενα, η Αθήνα καμιά 40. Υπάρχουν και στο εξωτερικό, έχουμε ανοίξει διατρική και στην Ελβετία και στο Βερολίνο. Ωραία. Και υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που δουλεύουν remotely εκτός αυτών. Άρα έτσι είναι περίπου η κατάσταση. Είναι μια αλλαγή μεγάλη και έρχεται και η επόμενη αλλαγή. Γιατί το 2025 έχουμε προβλέψει ότι θα έχουμε τουλάχιστον 210 άτομα. Είναι ήδη στο πλάνο μας. Δεν είναι αυτός ο σκοπός να απλά να παίρνουμε άτομα, αλλά και είναι σε οδηγεί όμως η κατάσταση. Και σε βοηθάει να καταλάβεις λίγο και το μέγεθος. Ένα άλλο πιο καλά από τους τζίρους πολλές φορές και τα χρηματοοικονομικά, οι άνθρωποι που απασχολούνται. Τι τζίρο έχετε αυτή τη στιγμή, πού είστε, τι άλλα metrics θες να μοιραστείς μαζί μας για να καταλάβουμε το μέγεθος της επιτυχίας σου? Φέτος το 2024 η Natec θα υπολογίζουμε ότι θα κλείσουμε λίγο παραπάνω από τα 20 εκατομμύρια σε κύκλο εργασιών. Ήδη είμαστε στα 20, οπότε θα είμαστε παραπάνω από τα 20 μέχρι το τέλος της χρονιάς. Κάπου κοντά στα 21 είναι η τρέχουσα πρόβλεψη. Πόσες τράπεζες πουλάτε, σε ποιες περιοχές? Είναι πλέον αρκετά το πλήθος, έχει μεγαλώσει. Το εξυπηρετούμενο πελατολόγιο είναι περίπου 30 οργανισμοί. Είναι σε διάφορες χώρες. Εκτός της Ελλάδας, υποσαχάρια Αφρική, Κεντρική Ευρώπη, Βορειοανατολική Ευρώπη και το καθεξής. Κάνουμε κάποιες σοβαρές δουλειές αυτή τη στιγμή που θα κλείσουμε άμεσα στην Μέση Ανατολή και μέσα στο 2025 χτύπαμε ξύλο, θα έχουμε και τον πρώτο μας πελάτη, πιστεύουμε, και όχι στην Αμερική, στη ΣΥΠΑ. Okay. Οπότε που φαντάζομαι είναι και μεγαλύτερη αγορά. Είναι μια πολύ μεγάλη αγορά. Οι μικρομεσαίες τράπεζες που εμείς κοιτάζουμε, αν τις χωρίσουμε λίγο σε Ευρώπη και σε Αμερική, μιλάμε περίπου 5.000. Τώρα τα νούμερα είναι κοντά, 4.600 είναι στην Αμερική, περίπου 5.000 τράπεζες είναι και στην Ευρώπη. Άρα είναι ένα αντίστοιχο μέγεθος με την Αμερική και Ευρώπη. Απλά η αγορά. Ναι, σε αριθμό βέβαια, στα κεφάλαια. Στα κεφάλαια είναι μεγαλύτερα. Είναι πολύ μεγαλύτερα. Πώς συνδέεται με το Snappi η Natec, ποιο είναι το όραμά σου εδώ, ποιες ευκαιρίες θα δημιουργήσει αυτή η Neobank, την οποία ξεκινήσατε με την Πειραιώς, και πώς είναι το μέλλον της Natec, δηλαδή ποια είναι τα επόμενα μεγάλα βήματα? Η Natec είναι σίγουρα μια ανεξάρτητο entity από τη Snappi. Η Snappi έχει μια αυτοτέλεια, καθότι είναι και μια τράπεζα που πρέπει να έχει μια διοικητική και οργανωτική αυτοτέλεια. Φυσικά. Η Natec έχει το δικό της κοινό, έχει τους δικούς τους πελάτες που είναι τράπεζες, τραπεζικά ιδρύματα κτλ. Τα οποία όμως συνεργάζονται πολλές φορές ή τέλος πάντων το όραμα είναι να συνεργάζονται μέσα από την Snappi, στο Banking as a Service. Η Natec πουλά σε όλο τον κόσμο. Πουλά όμως, όπως έχουμε πει, έχει στόχο ευρωπαϊκή αγορά, αμερικανική αγορά και κάπου στη Μέση Ανατολή και κάποια δειλάπηματα που έχουν γίνει στην υποσαχάρια Αφρική. Εκεί δεν υπάρχει κάποια επικάλυψη με την Snappi. Στο θέμα όμως του Banking as a Service, όλη η ευρωπαϊκή αγορά έχει σαφώς στρατηγική σημασία όλα να διοχετεύονται και να εξυπηρετούνται μέσω της Snappi. Και είναι και μια αγορά η οποία τρέχει με τρελούς ρυθμούς. Το Banking as a Service, το Embedded Finance και διάφορες τέτοιες πολύ συναφή σχήματα. Είναι η αγορά του τρισεκατομμυρίου, όπως λέμε, στην επόμενη τριετία. Και είναι πραγματικά η τάξη μεγέθους στο τρισεκατομμύριο. Και η Snappi έχει όλα και τα τεχνολογικά αλλά και τα οργανωτικά για να κατακτήσει ένα μεγάλο μερίδιο της αγοράς αυτής. Άρα η Natec λοιπόν έχει πολύ μεγάλη εστίαση στο να πάει εξαιρετικά καλά η Snappi, γιατί είναι εκτός από το επενδυτικό κομμάτι της, είναι και στρατηγική σημασία, είναι και μέτοχος, αλλά έχει και στρατηγική σημασία για το ίδιο το business. Φυσικά. Που είναι το Banking as a Service. Και το υπόλοιπο, που λέμε πιο παραδοσιακό, αλλά δεν ακούγεται και τόσο παραδοσιακό, είναι πολύ μεγάλη ένταση καινοτομίας υποσύστημα, που είναι το core banking και τα ψηφιακά κανάλια που είναι στον υπόλοιπο κόσμο. Πώς βλέπεις τα επόμενα χρόνια το fintech να εξελίσσεται, και τι πρέπει να περιμένουμε εμείς οι καταναλωτές στις εμπειρίες μας να αλλάξει? Νομίζω ότι οι ίδιοι οι καταναλωτές οδηγούν την αλλαγή. Είναι οι καταναλωτικές συνήθειες που το στρέφουν. Είμαστε σε ένα χώρο και σε έναν κόσμο και σε μια εποχή που τα πάντα είναι τεχνολογία. Εγώ, ας πούμε, αν ξεχάσω κάπου το κινητό μου, τρελαίνομαι. Φαντάζομαι και περισσότεροι. Γιατί περιμένεις ότι ο κόσμος
σε βοηθάει, η τεχνολογία σε βοηθά να κάνεις την καθημερινότητά σου πιο εύκολη. Ό,τι κάνουμε πλέον στη ζωή μας, δεν νομίζω ότι δεν θα έχει τεχνολογία. Αλλά αυτό περνάει και από τις τραπεζικές υπηρεσίες. Τα καταστήματα των τραπεζών υπάρχουν και μπορεί να υπάρχουν και μάλλον θα υπάρχουν ως σημεία εξυπηρέτησης για κάποια ειδικά συγκεκριμένες συναλλαγές και υπηρεσίες. Αλλά όλα τα υπόλοιπα έχεις μάθει να τα χρησιμοποιείς μέσα στην τεχνολογία. Αγοράζεις μέσω e-shop. Φυσικά. Το κάνεις μέσω μιας κάρτας ψηφιακής ενδεχομένως. Στην Ελλάδα πλέον έχουμε μάθει να ανταλλάσσουμε χρήματα Με SMS. μέσω Iris. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που το ζούμε. Πριν από ένα χρόνο δεν ήμασταν στο ίδιο σημείο. Το FinTech έκανε ένα πολύ καλό, έστρεψε πολύ κόσμο στο να ενσωματώσει τεχνολογία και έστρεψε και τις τράπεζες στον χώρο της τεχνολογίας πιο γρήγορα. Γιατί η εμπειρία που είχε στις τράπεζες ήταν παράδεκτη. Ναι, φυσικά. Και σε πολλά σημεία ακόμα είναι. Και ακόμα είναι. Δεν θα ξεχάσω, λέω ότι μια φορά που είχα χάσει την ταυτότητά μου, είχα πάει σε μια τράπεζα και λέγω μετά τον COVID κιόλας, θέλω να αλλάξω την ταυτότητά μου και μου είπαν πρέπει να κλείσει ένα ραντεβού. Ναι, αλλά είμαι στην τράπεζα. Θα πάρεις ένα τηλέφωνο για να κλείσεις ραντεβού. Και αν είσαι μέσα στο κατάστημα, παίρνεις τηλέφωνο για να κλείσεις ραντεβού με τον άνθρωπο που είναι μπροστά σου και ας μην έχει κανένα. Τρέλα. Αυτό λοιπόν όμως τι έκανε. Ανέβασε το επίπεδο της ωριμότητας και επιτάχυνε διαδικασίες. Ο κόσμος έχει μάθει πλέον ότι η τεχνολογία τον εξυπηρετεί. Το είπα και προηγουμένως και το ξαναλέω, ότι δεν μπορώ να φανταστώ πώς στο μέλλον θα συναλλασσόμαστε χωρίς ψηφιακό τρόπο. Το ενσωματώνουν και οι επόπτες, θα έχουμε ψηφιακό ευρώ στην Ευρώπη, θα έχουμε οτιδήποτε. Τα κρυπτονομίσματα πέρασαν, ήρθαν, μπορεί να έρθουν, δεν έχει σημασία. Αλλά ο κόσμος σίγουρα θα ξέρει να συναλλάσσεται ψηφιακά. Αυτό μας δίνει μια τεράστια ευκαιρία και μια τεράστια αλλαγή. Λέμε λίγο για το embedded finance και τι εφαρμογές πρέπει να περιμένουμε στο μέλλον. Ότι στην πραγματικότητα το embedded finance ή το embedded banking είναι όλα στη ζωή σου είναι πλέον embedded. Δηλαδή πλέον παίρνουμε την τεχνολογία μαζί με την τραπεζική και τα συνδυάζουμε. Είτε είναι από ένα application όπου λες ότι εγώ θέλω να αγοράσω ένα αγαθό και ταυτόχρονα χρησιμοποιώ ένα buy now pay later που είναι μια βασική δομή, αλλά απλή, αλλά όχι απόλυτα χρησιμοποιούμενη. Και λες ότι ξαφνικά, χωρίς να διαταράξω την εμπειρία μου, παίρνω μια πίστοση, ένα δάνειο και αγοράζω ένα αγαθό, embedded finance. Μέχρι το ότι έχω μια ανάγκη να πάρω το μισθό μου αύριο γιατί θέλω να προκαταβάλω κάποια πράγματα ή οι καταναλωτικές μου συνήθειες ή η ανάγκη μου το επιβάλλει να πάρω μια προκαταβολή χωρίς να μιλήσω με τον εργοδότη μου και να του πω δώσω μια προκαταβολή, αλλά η τράπεζα το αναλαμβάνει να το κάνει αυτό. Άρα ξαφνικά η τράπεζα λοιπόν τι κάνει, μπαίνει σε όλη σου τη ζωή και διαχειρίζει τα χρήματά σου. Είναι ένας βασικός πυλώνας του embedded finance. Okay. Αυτό λοιπόν που μας διέπει και είναι πολλές επιτυχίες. Δηλαδή, βλέπουμε ότι σήμερα γράφουμε emails μέσω του ChatGPT ή των άλλων εργαλείων AI και πλέον τι γίνεται, κάνουμε embed στη ζωή μας ένα artificial intelligence tool. Ναι. Αντιστοίχως λοιπόν θα εντάξουμε στη ζωή μας και θα ενσωματώσουμε ένα σύνολο τραπεζικών υπηρεσιών που θα μας βοηθάει σε όλες τις πτυχές της τεχνολογίας. Πού νιώθεις ότι είναι η ψηφιοποίηση της αγοράς στην Ελλάδα, το τραπεζικό μας σύστημα και τι βλέπεις να έρχεται? Και μιλάω για την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Η Ελλάδα δεν υπολείπεται του εξωτερικού αρχικά. Να πούμε ότι είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί πλέον, ειδικά με τις νέες ψηφιακές υπηρεσίες και σε σχέση με την πολιτεία που αντλεί σφράγματα για το eKYC κτλ. Έχουμε εξελιχθεί. Στο παρελθόν ήμασταν στην εποχή του KYC, Know Your Customer. Know Your Customer, συγγνώμη, να γνωρίζει τον πελάτη σου. Είναι μια υπηρεσία που δίνει και η πολιτεία. Γιατί ήταν μεγάλο βήμα γι' αυτό? Γιατί πλέον αυτά που έκανε με γραφειοκρατικό τρόπο πήγαινε στην κάθε υπηρεσία και συνέλεγε χαρτιά, τώρα γίνεται με ψηφιακό τρόπο. Αυτό λοιπόν είναι ένα κομμάτι. Αλλά ακόμα έχουμε αγκυλώσεις και δυσκολίες. Αυτό που λέω, αν πας να ανοίξεις ένα λογαριασμό ως νέος πελάτης σε μια τράπεζα. Δεν μπορείς να το κάνεις ψηφιακά καταρχάς προς το παρόν. Λέμε ότι έχουμε digital onboarding, όπως λέγεται, η εγγραφή πελάτη ψηφιακά, αλλά δουλεύει σε κάποιους, δεν δουλεύει σε όλους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, λέω, εγώ είμαι Αμερικανός πολίτης και Έλληνας πολίτης, είμαι όμως φορολογικός κάτοικος Ελλάδας και δυσκολεύομαι, όντας και αυτός που είμαι στην τεχνολογία, στην τραπεζική τεχνολογία, δεν μπορώ να ανοίξω λογαριασμό εύκολα σε άλλη τράπεζα. Ναι. Δεν μου επιτρέπεται. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που δεν θα έπρεπε να ισχύει. Πηγαίνουν τα πράγματα προς τα εκεί. Σιγά σιγά θα βλέπουμε ότι μέσα από το σύστημα σου, το διαχείρισης των οικονομικών υπηρεσιών σου ή από το σύστημα που διαχειρίζεται το προσωπικό σου, μπορείς να κάνεις όλες τις συναλλαγές χωρίς να χρειάζεται να αλλάξεις περιβάλλον, να μπεις στο web banking, να μπεις μες στο mobile banking. Όλα αυτά πλέον γίνονται, ενσωματώνονται.
Πού βλέπεις τις μεγαλύτερες ευκαιρίες εξέλιξης αυτή τη στιγμή για τη χώρα? Ότι βλέπω αρχικά και οι Carriers, να το τονίσω ότι γίνονται κάποιες ενέργειες, αλλά και ο ασφαλιστικός τομέας μπαίνει σε αυτό, τα σούπερ μάρκετ μπαίνουν σε αυτό. Εγώ βλέπω ότι το embedded θα είναι στην Ελλάδα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, θα είναι σε πολύ αναπτυγμένο σημείο. Okay. Δηλαδή, γίνονται πολλές ενέργειες που σύντομα θα έχουν, πιστεύω, αποτέλεσμα. Όχι, δεν μιλάω θεωρητικά, μιλάω γιατί πρακτικά συμβαίνουν αυτά. Συνεργασιών, όπου πλέον και οι μεγάλοι εργασίες και οι μικρότερες επιχειρήσεις θα μπουν και στο κομμάτι των πληρωμών πολύ έντονα. Δηλαδή, σήμερα βλέπουμε συνεχώς μια αυξανόμενη τάση στη χρήση χρεωστικών και πιστωτικών καρτών. Άρα γίνονται πρακτικά ψηφιακά οι πολλές συναλλαγές. Βλέπουμε την ενσωμάτωση ηλεκτρονικών πληρωμών με άλλα κανάλια. Ανέφερα προηγουμένως το Iris. Οι επιταγές έχουν συρρυκνωθεί. Δηλαδή, το πλήθος των επιταγών μειώνεται. Το πλήθος των μετρητών, του ποσό των μετρητών, επίσης μειώνεται. Άρα λοιπόν, πάμε στις ψηφιακές πληρωμές σιγά-σιγά. Δεν είμαστε σε σημείο που θα μπορούσαν να ήμασταν, αλλά υπάρχει τάση. Θεωρώ ότι στο μέλλον και με την εισαγωγή ενδεχομένως ψηφιακού νομίσματος, που η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το έχει ανακοινώσει σε 2 με 3 χρόνια, μπορούμε να ξεπεράσουμε το 95% να γίνονται με ηλεκτρονικό τρόπο. Τώρα, αυτό που σίγουρα δεν έχει γίνει σχεδόν καθόλου στην Ελλάδα είναι τα ψηφιακά δάνεια. Οι ψηφιακές πιστώσεις. Γίνονται κάποιες προσπάθειες, έχουν γίνει κάποιες ενέργειες να παίρνεις κάποιο μορφή δανείου, αλλά μέχρι και σήμερα πρέπει να πας στο κατάστημα, να υπογράψεις χαρτιά, να υποβάλεις επιχειρηματικά πλάνα και καθεξής. Θα δούμε αλλαγές όμως. Και το δεύτερο πολύ μεγάλο θέμα είναι που δεν υπάρχει τραπεζική ενοποίηση εκεί στην Ευρώπη. Το δεύτερο πολύ μεγάλο θέμα είναι για όλους αυτούς τους νέους που σήμερα δεν έχουν πιστοληπτική αξιολόγηση. Δηλαδή δεν ξέρει κάποιος αν μπορεί να πάρει δάνειο. Και εκεί είναι το μεγάλο θέμα. Δηλαδή, κάποτε μιλάγαμε ότι η Αφρική έχει το financial inclusion πρόβλημα, δηλαδή δεν μπορούν να ενσωματωθούν στη τραπεζική οι άνθρωποι γιατί δεν έχουν στοιχεία. Ξαφνικά βρεθήκαμε ότι και οι νέοι και στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρώπη να έχουν αποκλειστεί από πολλά πράγματα στον τραπεζικό χώρο. Και αυτό είναι ίσως ο μεγάλος αγώνας των επόμενων γενναιών, γιατί ακόμα και σε θέματα ορολογίας δεν ξέρουν. Αν πας σε ένα ATM να σηκώσεις χρήματα, που δεν είναι πυρηνική επιστήμη, παρ' όλα αυτά έχεις επιλογές. Σου λέει, θες να σηκώσεις από το ταμιευτήριό σου, από τον τρεχούμενό σου, από την πιστωτική σου κάρτα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει έκθεση σε αυτούς τους λογαριασμούς, λέει: θέλω να σηκώσω λεφτά. Ναι. Δεν καταλαβαίνω και τι μου λέει. Στο μυαλό μου, οι νέοι δεν έχουν access σε πολλά financial products, σε πολλές υπηρεσίες και σε πολλά προϊόντα, εκ των πραγμάτων γιατί δεν έχουν πολύ μεγάλα εισοδήματα ή δεν έχουν ακόμα το ιστορικό να τους συνοδεύει. Αλλά αυτό δεν ήταν πάντα πρόβλημα. Ναι, αλλά ήταν πάντα πρόβλημα όταν και οι συνθήκες ήταν διαφορετικές. Αν σήμερα κάποιος έχει πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα στο να πάρει κάποια προϊόντα και εσύ που είσαι νεότερος δεν έχεις, ξαφνικά έχεις να καλύψεις ένα μεγάλο κενό μπροστά σου και είναι πολύ πιο δύσκολο πλέον όταν είσαι νέος να αποκτήσεις όλες αυτές τις υπηρεσίες που κάποιος άλλος, επειδή απλά τυχαίνει να είναι 40 χρονών, τις παίρνει. Ειδικά αν μετακινείσαι κιόλας. Φαντάζεσαι και χώρες και που οι νέοι πλέον και οι νέες γενιές είναι και πολύ πιο κινητικές. Όλος ο κόσμος είναι. Τα βάλει. Το addressable market τους. Δηλαδή μπορούν να πάνε παντού και υπάρχει και μια φοβερή εταιρεία Endeavor Entrepreneurs, η Nova Credit, η οποία έχει πάει και δουλεύει έχουμε κάνει και επεισόδιο στη δεύτερη σεζόν, νομίζω, με την Νίκη τη Γουλημή, που τους ξέρεις την Νίκη. Βοηθάει τα credit bureaus μεταξύ χωρών, τους οργανισμούς που είναι υπεύθυνες για να βγάζουν την πιστοληπτική σου ικανότητα, να κάνουν share τα data τους, ώστε ένας άνθρωπος που φεύγει από μια χώρα και πάει σε άλλη να παίρνει μαζί αυτό το credit score, οπότε να είναι bankable από την πρώτη μέρα στη νέα χώρα. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα παιχνίδι για να κάνουμε λίγο πιο light τη συζήτηση, και το οποίο είναι κάρτες. Θα διαλέξεις τυχαία μία, θα σου βγει μια λέξη, την οποία θα θέλαμε να ακούσουμε το δικό σου ορισμό. Όχι του Μπαμπινιώτη. Δηλαδή, τι έχεις εσύ από την εμπειρία σου μέχρι σήμερα βγάλεις σαν τον ορισμό αυτής της λέξης? Vision, όραμα. Ωραία, όραμα. Τι σημαίνει για σένα όραμα? Για μένα όραμα σημαίνει τι φαντάζομαι ότι πρέπει να κάνω ή θέλω να κάνω στην επόμενη δεκαετία. Κάποτε φανταζόμουν ότι το όραμα είναι ποιο είναι το όνειρό μου, αλλά το έχω συμμαζέψει λιγάκι. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Το έχεις συμμαζέψει γιατί βοηθάει περισσότερο τους άλλους να σε ακολουθήσουν ή βοηθάει εσένα περισσότερο να κρατηθείς focus γιατί σκέφτεσαι όλο και μεγαλύτερα? Αυτό.
Το δεύτερο, Το δεύτερο. Είχα πάντα το πρόβλημα ότι δεν μπορούσα να εστιάσω σε κάτι πιο χειροπιαστό και πήγαινε μεγαλύτερο και δεν μπορείς να προβλέψεις το μέλλον. Και είναι τόσο ευμετάβλητες οι συνθήκες που αυτό που σήμερα είναι όραμά σου, αύριο μπορεί να είναι το παρόν σου. Είναι πάντα happy journey το να έχεις ένα μυαλό το οποίο δεν σταματά να σκέφτεται. Όχι. Δεν είναι πάντα καλό. Σου δημιουργεί πολλές φορές, ή τουλάχιστον σε μένα, και στεναχώρια και μια αίσθηση του ανεκπλήρωτου. Το οποίο κάποιες φορές είναι δημιουργικό, κάποιες φορές είναι απογοητευτικό. Γιατί λες πόσο μακριά είμαι από αυτό που θα ήθελα να κάνω. Αλλά από την άλλη μεριά λες, κοίτα που πηγαίνει ο κόσμος. Πάντα έλεγα, όταν οι άνθρωποι πήγαν στο φεγγάρι, ήταν κάτι το οποίο ξέφυγε τόσο πολύ από τη σφαίρα της φαντασίας της γης. Εντάξει, το είχε φανταστεί και ο Ήλιος Βέρν και το είχε γράψει, αλλά ξέφευγε. Αν όμως δεν είχαν αυτό το όραμα, δεν θα το κατάνε. Δεν θα το προσπαθούσαν ποτέ. Από την άλλη μεριά όμως βάζεις πολλές φορές στόχους ή φαντάζεσαι ή ονειρεύεσαι πράγματα που δεν μπορεί να τα πετύχεις και αναλόγως στην προσωπικότητά σου δημιουργεί μια αίσθηση ότι είναι μακριά. Η εμπειρία σου που είναι κυρίως άνθρωποι να δυσκολεύονται να ακούσουν αυτό το όνειρο που έχεις δει και να δυσκολεύονται να το ακολουθήσουν, ή ανθρώπους οι οποίοι σε ακολουθούν και τους βγαίνει κάπως εύκολα? Μπορώ να φανταστώ ανθρώπους να έχουν και τις δύο εμπειρίες. Είναι και η τύχη κομμάτι αυτού, είναι και σίγουρα και το location, η τοποθεσία. Αλλά η εμπειρία δική σου πώς είναι? Πάντα περιβαλλόμουν από ανθρώπους ή μιλούσα σε ανθρώπους που όλοι μου λέγανε ότι δεν θα τα καταφέρεις. Δεν υπήρχε κανένας ποτέ να μου είπε, εκτός από τους πολύ στενούς της οικογένειάς μου, μου είπε εντάξει, μπορεί να καταφέρεις. Όλοι μου λέγανε ότι αυτό που λες δεν γίνεται. Από πελάτες, ανταγωνιστές, συνεργάτες. Κάποιοι συνεργάτες πίστευαν ότι υπάρχει κάποια ελπίδα να πιάσουμε ένα ποσοστό από αυτό που λέμε. Όσο περνούσε ο καιρός και πετυχαίναμε κάποια από τα πράγματα που λέγαμε, τότε ξαφνικά ήταν περισσότεροι αυτοί που λέγανε ναι, μπορούμε να το κάνουμε. Αυτό δημιουργεί και ένα άλλο πρόβλημα. Έτσι. Πολλές φορές νομίζεις ότι ό,τι και να λες θα πετύχει. Δεν γίνεται έτσι. Η αλήθεια είναι ότι σίγουρα κάποια στιγμή θα αποτύχεις. Αρκεί καλά να αποτυχαίνεις νωρίς παρά μετά. Το τελευταίο καιρό βλέπω και ακούω περισσότερους που πιστεύουν στο όραμα ή πιστεύουν σε ένα ίσως και μεγαλύτερο πράγμα. Αλλά δεν θυμάμαι ποτέ στη ζωή μου κάποιος να μου είπε ναι, αυτό που λες θα γίνει. Έχω την αίσθηση ότι ένας άνθρωπος, αν θα μου πλήγεις ποιος είναι ο άνθρωπος που νούμερο ένα άνθρωπος που δεν σου είπε ποτέ ότι κάτι είναι ανέφικτο, είναι ο πατέρας σου. Ναι. Και έχω την αίσθηση ότι είναι πάντα ίσα-ίσα ο άνθρωπος που σου άνοιγε και περισσότερο λίγο τους ορίζοντες. Πώς, και επειδή ξέρω ότι CEO δεν ήσουν εξ αρχής, μίλα λίγο για τη σχέση με τον πατέρα σου, την επαγγελματική πια. Με τον πατέρα μου είχα μια σχέση και έχω μια σχέση που ήταν και μέντορας μου σε πολλά πράγματα. Με κάποιο μαγικό τρόπο για μένα ποτέ δεν παρενέβαινε στις αποφάσεις μου. Πάντα προσπαθούσε να μου πει την άποψή του, αλλά με δημιουργικό τρόπο και όχι καταστροφικό. Η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν μου έλεγε μην το προσπαθείς. Πάντα μου λέγε εγώ θα σε στηρίξω. Ένιωθα μια ασφάλεια. Ναι. Ότι θα με στηρίξει κάποιος ο οποίος τον εμπιστευόμουν. Ναι. Δεν σημαίνει όμως ότι πάντα πίστευε ότι αυτό που έλεγα θα γίνει. Αλλά ποτέ δεν προσπαθούσε πάντα να μην μου πει ότι αυτό που λες δεν θα γίνει. Ναι. Έλεγε ότι αφού το πιστεύεις, με οθούσε να σκεφτώ τις παραμέτρους και μου έλεγε ότι αν το πιστεύεις τα λοιπά, εγώ θα σε στηρίξω. Δεν μου έλεγε ποτέ δεν θα γίνει. Αλλά δεν σημαίνει ότι πάντα το πίστευε. Ένα κομμάτι το οποίο δεν μπορούμε να αφήσουμε με τίποτα έξω από τη συζήτησή μας είναι τα Ιωάννινα. Εμείς τα έχουμε καλύψει. Λοιπόν, πρώτη σεζόν νομίζω του Outliers, έχουμε συνέντευξη με τον Φίλιπ Ντόιτσε. Ο οποίος είναι ο CEO, βλέπουμε τον Γερμανό CEO της TeamViewer Greece. Η TeamViewer είναι ένα unicorn γερμανικό, δηλαδή πάνω από 1 δις κεφαλοποίηση αξία εταιρεία τεχνολογίας στα Ιωάννινα, το οποίο είναι η πρώτη στιγμή που μας βάζει στην Endeavor στο χάρτη μας στα Ιωάννινα. Θέλω να μου πεις, να μου αποτυπώσεις το οικοσύστημα και αν είναι όντως τα πράγματα τόσο αισιόδοξα εκεί, και θα ήθελα να δώσω λίγο και την ιστορία του. Δηλαδή, μίλα μας λίγο για τα Ιωάννινα. Λοιπόν, τα Ιωάννινα μετασχηματίζονται σταδιακά σε ένα tech hub. Εμείς ήμασταν εκεί. Άρα λοιπόν, ξέρεις, η εταιρεία συστήθηκε στα Ιωάννινα, μετά πήγε αλλού,
συστήσαμε και σε άλλα σημεία, τέλος πάντων, υποκαταστήματα, είτε θεατρικές. Φτιάξαμε και τη Snappy με έδρα Ιωάννινα. Οκ. Η Snappy έχει έδρα Γιάννηνα, ναι. Τέλεια. Οπότε ούτως ή άλλως ήμασταν εκεί και βοηθούσαμε την ανάπτυξη του οικοσυστήματος. Παραδοσιακά υπήρχαν πολύ λίγες εταιρείες στο παρελθόν στον χώρο της πληροφορικής. Με τη φορά που έχετε πάρει, θα βάλετε την Πειραιώς να βάλετε την έδρα της. Πρέπει να το κάνει όμως, έτσι. Είναι αρκετές πλέον οι εταιρείες που είναι στα Γιάννηνα. Και εμείς οι Γιαννιώτες λέμε Γιάννενα, ενώ πραγματικά είναι Ιωάννινα. Ιωάννινα. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να το πω Γιάννενα. Έχεις δίκιο. Τι συμβαίνει. Είναι μια περιοχή της Ευρώπης που πριν από λίγα χρόνια είχε το μικρότερο κατακεφαλήν εισόδημα. Παρά το γεγονός ότι είχε αρκετές επιχειρήσεις που είχαν διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην οικονομία. Και οι Γιαννιώτες είναι άνθρωποι οι οποίοι επένδυαν στον τόπο τους. Είτε δηλαδή φεύγανε, γιατί ήταν πολλοί μετανάστες. Αμερική, Ελλάδα, Ευρώπη, γυρίζαν όμως χρήματα και στα Γιάννενα. Και επειδή ήταν απομονωμένοι γεωγραφικά και δεν υπήρχε ο δρόμος, ήταν δύσκολη η σύνδεση, πολλές φορές είχαμε και ένα πιο κλειστό κοινωνικό στυλ. Από την άλλη τη μεριά υπάρχει ένα καταπληκτικό πανεπιστήμιο. Ειδικά στο χώρο της τεχνολογίας έχει κάνει θαυμαστά πράγματα και ο κόσμος που είναι στα Γιάννενα, δηλαδή οι φοιτητές που είναι στα Γιάννενα δεν είχαν και πάρα πολλές επιλογές. Συνήθως φεύγανε για την Αθήνα ή για το εξωτερικό. Αλλά λοιπόν υπάρχει ένα talent pool το οποίο έμεινε αναξιοποιητό. Ενώ με καλούς καθηγητές που είχαν σπουδάσει στο εξωτερικό, με έρευνες, με citations τρομερά, αυτό λοιπόν έμεινε αναξιοποιητό. Από την άλλη τη μεριά, ήταν άνθρωποι οι οποίοι λοιπόν έβλεπαν τα Γιάννενα ως κάποιο πιθανό τέλος πάντων σημείο που θα μπορούσαν να κατασταθούν. Υπάρχει ένα καταπληκτικό πανεπιστήμιο. Ειδικά στο χώρο της τεχνολογίας έχει κάνει θαυμαστά πράγματα και ο κόσμος που είναι στα Γιάννενα, δηλαδή οι φοιτητές που είναι στα Γιάννενα δεν είχαν και πάρα πολλές επιλογές. Συνήθως φεύγανε για την Αθήνα ή για το εξωτερικό. Αλλά λοιπόν υπάρχει ένα talent pool το οποίο έμεινε αναξιοποιητό. Ενώ με καλούς καθηγητές που είχαν σπουδάσει στο εξωτερικό, με έρευνες, με citations τρομερά, αυτό λοιπόν έμεινε αναξιοποιητό. Το άλλο το κομμάτι είναι ότι παραδοσιακά η Εκκλησία, και θα φανεί περίεργο αυτό στα Γιάννενα, είχε λόγο. Γιατί το αναφέρω? Γιατί ο Μητροπολίτης ο νέος που είχε έρθει, ο Μάξιμος στα Γιάννενα, άρχισε να έχει κάποια έκανε σοβαρή προσπάθεια να φέρει κοντά την ελληνική, τη γιαννιώτικη επιχειρηματική σκηνή με τη γερμανική. Ήταν στη Γερμανία ο Μάξιμος. Οπότε όταν ήρθε λοιπόν είχε αναπτύξει κάποιες καλές σχέσεις με τη γερμανική κυβέρνηση και με τη Μέρκελ και τα λοιπά τότε που ήμασταν και στα δύσκολα μας με τη Γερμανία. Όπως σε μια επιχειρηματική αποστολή που έγινε από την Ελλάδα προς την Γερμανία που έγινε το 2020, ακριβώς πριν κλείσουμε για το COVID, που είχε συμμετάσχει και η Μητροπολή Ιωαννίνων και η Περιφέρεια Ηπείρου και πολλές γιαννιώτικες επιχειρήσεις όπου πήγαμε στο Βερολίνο, έγιναν διάφορες συζητήσεις και διάφορες συνεργασίες και επικοινωνίες και επαφές που έπεισαν κεφάλαια να έρθουν και να επενδύσουν στα Γιάννενα. Σήμερα λοιπόν έχουμε εκτός των γερμανικών, έχουμε και διάφορες ελεγκτικές που έχουν ανοίξει, Deloitte έχει ανοίξει, η PwC έχει ανοίξει, η Grant Thornton έχει ανοίξει στα Γιάννενα και προφανώς είμαστε και οι ηθαγενείς. Οι natives. Οι natives. Σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο και σε συνεργασία και με κάποιους άλλους οι οποίοι ήταν στο εξωτερικό, υπάρχουν κάποιοι digital nomads, δηλαδή Γιαννιώτες οι οποίοι όμως δουλεύαν σε ξένες εταιρείες και καταφέραν και με δικούς τους τέλος πάντων, με δικούς τους πόρους, φτιάξαν ένα co-working space, τους digital nomads των Ιωαννίνων, το COAN όπως λέγεται, και φέρανε ανθρώπους από το εξωτερικό στα Γιάννενα να μετικήσουν και να μείνουν και να φτιάξουν μια κοινότητα. Οπότε σήμερα έχουμε μια κοινότητα αρκετά ενεργή και νομίζω ότι στηρίζεται πραγματικά σε ατομική προσπάθεια πολλών ανθρώπων. Ο κόσμος των Ιωαννίνων είναι θετικός, αρνητικός. Σίγουρα ακούς πολλά και όλοι έχουμε τη δική μας άποψη, αλλά αναρωτιέμαι αν μια πόλη αλλάζει τόσο έντονα από παρουσία ξένων εταιριών, ξένων ανθρώπων. Ποιος είναι ο απολογισμός που κάνουν οι άλλοι και ποιος είναι ο απολογισμός που κάνεις εσύ? Νομίζω ότι είναι πολύ θετικό και το βλέπουν και οι άνθρωποι στα Γιάννενα, γιατί πρώτα απ' όλα το έχει ενσωματώσει ο Δήμος, η Περιφέρεια, είπα και για την Εκκλησία,
Το έχουν και παράγοντες που δεν ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα, αλλά όμως με το δικό τους τρόπο οθούν κάπως τα πράγματα προς τα εκεί. Έχει τύχει μεγάλης προβολής. Βλέπεις αυτό που λέγα στον κόσμο έξω, βλέπεις ανθρώπους που δεν είναι από την πόλη, που έχουν άλλα ποιοτικά κριτήρια. Γίνονται κάποια συνέδρια που έρχεται κόσμος και ανταλλάσσονται απόψεις. Οπότε αυτό βγαίνει. Έχει αυξηθεί ο πληθυσμός της πόλης, ξέρετε, το έχουμε αποτυπώσει καθόλου αυτό? Δεν το έχω κοιτάξει, αλλά σίγουρα έχει μεγαλώσει πολύ ο πληθυσμός της πόλης που ασχολείται με τεχνολογία. Σίγουρα αυτό. Η μαμά σου έψαχνε 3. Τώρα πλέον είναι τώρα χιλιάδες. Τώρα βρίσκεσαι από τον μπαλκόνι. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ. Και γίνονται, βλέπεις ας πούμε ακόμα και σε επίπεδο εγκαταστάσεων. Δηλαδή κάποια στιγμή ψάχναμε για χώρους, όχι μόνο εμείς, και ξέραμε ότι υπάρχουν εταιρείες που θέλουν να εγκατασταθούν στα Γιάννενα από το εξωτερικό και ψάχνουν αντίστοιχα χώρους. Άρα γίνονται λοιπόν και σε επίπεδο υποδομών. Infrastructure μεγάλα πράγματα. Αυτό λοιπόν το διαπιστώνεις παντού. Και το βλέπεις, δηλαδή χτίζονται, υπάρχει οικοδόμηση αυτή τη στιγμή στην πόλη, υπάρχουν... Ναι, είναι σε διάγερση η πόλη. Είναι σε διάγερση και το βλέπει το μέσο μάτι, ο μέσος πολίτης το βλέπει αυτό, το αντιλαμβάνεται. Αυτό που λέω είναι ότι κάποια στιγμή όταν στήσαμε την Σνάπη σε έναν δρόμο που είχε εγκαταλειφθεί τελείως, τώρα πήγα πριν από 4 ημέρες μπροστά από την Σνάπη και έσφιζε από ζωή. Εκτός ότι είχε ανοίξει δίπλα ένα τεράστιο γιγαθήριο πλαίσιο, είχαν ανοίξει καφετέριες και δίπλα ανοίγουν co-working spaces. Και ήταν το πρώτο κτίριο που είχε ανοίξει στην Άβη πριν από 1,5 χρόνο. Δεν μιλάμε για 30. Και ξαφνικά η περιοχή σφίζει από ζωή. Γιατί δημιουργείται, το βλέπεις ότι υπάρχει πλέον εξέλιξη. Αυτό που λέω είναι πολλές φορές ακούς ανθρώπους να μιλάνε αγγλικά, γιατί δεν είναι γιαννιώτες, είναι του εξωτερικού. Και βλέπεις άνθρωποι οι οποίοι να κάνουν καινοτομία που δεν το φανταζόσουν. Γιατί γίνονται πράγματα πίσω από την πλάτη τους. Άρα αυτό είναι έντονο. Και ο κόσμος πάντα ξέρει και μιλάει και ακούει και τείνει να βελτιωθεί. Στο τελευταίο κομμάτι κάνουμε ένα γύρο με γρήγορες ερωτήσεις. Κάποιες είναι διαδικές, δηλαδή διάλεξε το ένα από το άλλο. Κάποιες είναι λίγο πιο αφηρημένες, αλλά το γενικότερο πλαίσιο είναι με γρήγορες απαντήσεις να κλείσουμε την εικόνα μας για σένα. Και να μάθουμε ίσως και κανένα 2 πράγματα που δεν μας δόθηκε ευκαιρία να μάθουμε για σένα. Λοιπόν, βιβλίο ή podcast? Βιβλίο λέω ρομαντικά, αλλά στην πραγματικότητα podcast ακούω. Είσαι πρωινός τύπος ή βραδινός τύπος? Πρωινός. Πρωινός τύπος, είμαι σίγουρος. Καφές ή τσάι? Καφές. Με ποιο ιστορικό πρόσωπο θα ήθελες να δείπνήσεις? Με τον Neil Armstrong. Neil Armstrong. Με ποια τεχνολογία δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς? Χωρίς το κινητό μου, δυστυχώς. Και έχω σπινέσει το wallet. Το Apple Wallet, το Apple Pay. Ποια είναι η αγαπημένη σου πόλη για επαγγελματικά ταξίδια? Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη. Φοβερή πόλη. Φοβερή πόλη. Δεν γίνεται. Είναι και το finance center of the world, οπότε... Οι πιο business-prone άνθρωποι από εκεί δεν υπάρχουν. Κατά την άποψή μου. Δεν έχω πάει παντού, αλλά μέχρι σήμερα η Νέα Υόρκη είναι το νούμερο 1. Θα κάνετε business εκεί, σκέφτεσαι... Πολύ σύντομα. Πες μας ένα βιβλίο που άλλαξε τη ζωή σου. Του Χαράρι, το σύντομη ιστορία της ανθρωπότητας. Πολύ όμορφο. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που έχεις λάβει? Wow, αυτή είναι πολύ δύσκολη ερώτηση. Ναι, είναι. Ποτέ μην εγκαταλείπεις. Αν δεν ασχολιώσουν με την τωρινή σου δραστηριότητα, δεν είσαι ο CEO της NATEC, δεν έκανες την NATEC, τι πιστεύεις θα έκανες? Κάτι εντελώς διαφορετικό. Νομίζω θα γινόμουν αρχαιολόγος. Οκ. Έχεις κάτι, ασχολείσαι? Δεν ασχολούμαι, αλλά για κάποιο λόγο με εντριγκάρει απίστευτα η ιστορία. Και δεν το κρύβω ότι στο γυμνάσιο κάποια στιγμή σκέφτηκα σοβαρά ότι η αρχαιολογία μου ταιριάζει πάρα πολύ. Τι πιστεύεις ότι κάνει ένα επιχειρηματία outlier? Δεν υπάρχουν πολλές μαγικές συνταγές. Είναι ότι υπάρχει πίστη στο να ακολουθεί το όραμά του. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό που δίνω από τη δική σου ιστορία σήμερα και νομίζω ότι είναι πολύ έντονο χαρακτηριστικό της ιστορίας σου είναι ότι πραγματικά μπορούμε, αν πιστεύεις ότι είναι εφικτό κάτι και είναι θέμα κατανόησης και δικής σου άποψης, μπορείς πραγματικά να το καταφέρεις και νομίζω ότι είναι αυτό που λείπει από την επιχειρηματική αντίληψη και εμποδίζει την ανάπτυξη των επιχειρήσεων. Να προσθέσω κάτι. Κάποια στιγμή είχα μιλήσει με έναν άνθρωπο στον ευρύτερο χώρο της τραπεζικής τεχνολογίας, ο οποίος μου είχε πει: ξέρεις, όπως μου τα λες, θα εξυπηρετήσεις όλους αυτούς όπου κανένας άλλος δεν θέλει να εξυπηρετήσει. Και μου λέει: γιατί να ακολουθήσεις κάτι που κανένας δεν κάνει?
Και κατάλαβα ότι αυτό ακριβώς είναι που με ιντριγκάρει. Ότι μπορώ και θέλω να κάνω αυτό που κανένας άλλος δεν θέλει να κάνει. Γιατί το πιστεύω. Θανάση, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο των Outliers. Το Outliers Podcast είναι μια πρωτοβουλία της Endeavor Greece. Μπορείτε να μας βρείτε και να γραφτείτε στα κανάλια μας σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Ανακαλύψτε περισσότερες ιστορίες στο outliers.gr.